Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τρίτη 15 Οκτωβρίου και ανοίγουν νέα πολεμικά μέτωπα στην Ιφίλιο. Στην Άπα Ανατολή έχουμε τον Κιν να πατάει το κουμπί και να στέλνει στρατιωτικές δυνάμεις και πυροβολικό στα σύνορα με την Νότια Κορέα, ενώ η Ταϊβάν πολιορκείται από κινέζικα μαχητικά και πολεμικά πλοία. Ο Υπουργός Υγείας σήκωσε το γάντι. Ζωντανή σύνδεση με τον Άδωνη Γεωργιάδη. Η μεγάλη έρευνα για τους εξοπλισμούς της κυβέρνησης. Τι πήραμε, πόσο πληρώσαμε, οι μαύρες τρύπες στην άμυνα και τις δαπάνες και ο σκοτεινός ρόλος του Ελιαμέρ. Η φτώχεια μαστίζει την Ελλάδα. Σοκ προκαλούν τα πραγματικά μεγέθη πίσω από την προπαγάνδα. Έχουμε τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ. Στέφανος Χίος, μακελιό.gr. Εμείς ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Γρηγόρης Ερέτης, Focus FM Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ μαζί μας. Καλησπέρα. Στέφανε Χίε, νομίζω ότι εσύ είχες πετάξει το γάντι το οποίο σήκωσε ο κύριος Υπουργός και είναι μαζί μας σήμερα. Οπότε ο πρώτος λόγος ανήκει σε σένα. Ναι, να τον καλησπερίσουμε και να τον ευχαριστήσουμε που είναι μαζί μας. Αμέσως μετά τα τηλεφωνήματα τα οποία έγιναν μεταξύ μου και του κυρίου Γεωργιάδη, του ζήτησα να τοποθετηθεί στο δελτίο για όλα όσα είχαμε πει την προηγούμενη εβδομάδα. Θέλω να ομολογήσω με ευθαρσός και με όλο το θάρρος που με διακρίνει ότι ανταποκρίθηκε άμεσα. Και αυτό είναι προς τιμήν του. Και είναι ο μοναδικός μέχρι τώρα υπουργός κυβέρνησης. Ελπίζουμε να υπάρξουν και άλλοι, γιατί ο διάλογος εδώ είναι συνενετικός, αλλά δεν είναι στημένος, που ανταποκρίθηκε και είναι κοντά μας. Κύριε Υπουργέ, σήμερα επικοινώνησα με τον Ερυθρό Σταυρό, γιατί οι ασθενείς του Ερυθρού Σταυρού καταλογίζουν στη Διευθύντρια, και θα ξεκινήσω από το Εθνικό Σύστημα Υγείας, που είναι ο καθήλυν τομέας που αφορά τον Υπουργό Υγείας. Δεν δουλεύουν τα ανσανσέρ, με αποτέλεσμα οι ασθενείς, ένα τόσο απλό θέμα του Εθνικού Συστήματος Υγείας, πριν πούμε για τα ράντζα του Αττικού, πριν πούμε ότι από τα νοσοκομεία πέφτουν οι σοβάδες πάνω στα κεφάλια των ασθενών, και το ξέρετε αυτό, πριν πούμε ότι πλημμυρίζουν τα νοσοκομεία, πριν μιλήσουμε για τα εξωτερικά ιατρεία. Ένα τόσο απλό θέμα, και τα εξωτερικά χειρουργεία βεβαίως. Ένα τόσο απλό θέμα και δεν μπορεί να λυθεί από τη Διευθύντρια του Νοσοκομείου Ερυθρός Σταυρός, με την οποία προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε και μας παίζει τον παπά. Εγώ ρωτώ, είναι αξιόλογα τα στελέχη του ΕΣΥ που είναι δίπλα σας στο Υπουργείο, ή υποβαθμίζουν τη δουλειά σας? Καταρχάς, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχω ζητήσει την παρέμβαση για να δώσω τις αναγκαίες απαντήσεις ως προς το πόθενέσχες μου και αυτά που λέγατε, αγαπητή κυρία Χίε, οπότε ελπίζω να με ρωτήσετε για αυτά. Γιατί δεν μας να μένουν σκιές σε ηθική στάση. Θα τα δούμε, τα έχω μπροστά μου, αλλά απαντήστε μου σε αυτό. Τώρα, όσον αφορά αυτό, τα στελέχη σας είναι αξιόλογα ή υποβαθμίζουν μερικά αμόρφωτα στελέχη, πραγματικά σε τι κατάσταση, χωρίς καμία διάκριση που κάνετε με τους διοικητές των νοσοκομείων, τη δουλειά σας? Εσείς είστε φιλότιμος, τρέχετε. Τα στελέχη σας είναι φιλότιμα. Η του Ερυθρού Σταυρού, την κυρία Ταβιανάτου, επειδή είμαστε στην περίοδο που ελέγχουμε τις διοικήσεις και περνάμε τη διαδικασία της αξιολόγησης, οφείλω να σας πω ότι το νοσοκομείο Ερυθρός Σταυρός έχει γενικά πάρα πολύ καλή εικόνα. Και ως προς την εξυπηρέτηση των ασθενών, και ως προς την μη ύπαρξη ράντζων, και ως προς την τήρηση του προπολογισμού. Τώρα, το ειδικό θέμα που θέτε με τα ασανσέρ, θα το δώσετε το λόγο μου αύριο, δεν μπορώ να σου απαντήσω, δεν το ξέρω. Η κυρία διοικήτρια του Ερυθρού, δεν επιμένω σε αυτό, αλλά είναι εξαφανισμένη. Εξαφανίζονται τα στελέχη σας. Είναι δική σας η επιλογή των στελεχών, κύριε Γεωργιάδη. Και αν δεν είναι δική σας, εσείς την επομίζεστε. Η διοικήτρια του Ερυθρού Σταυρού είναι μια κυρία που έχει καταγγείλει. Ναι. Δεν την έχω διαλέξει εγώ, την βρήκα, αλλά προχτές στο Ηρώδειο, πολύ καλή γνώμη για αυτό. Διάλογο κάνουμε, γνωριζόμαστε. Προχτές στο Ηρώδειο, ο κόσμος δεν έδειξε την εκτίμησή του στο πρόσωπό σας, γιατί ακούστηκε μια τεράστια αποδοκιμασία και ήσασταν παρόν. Τώρα μιλάμε για τον Ερυθρό ή μιλάμε για το Ηρώδειο? Μιλάμε για τον Ερυθρό, τα στελέχη σας και την αποδοκιμασία του κόσμου σε αυτή την κυβέρνηση που βρίσκει αντίκρισμα στο πρόσωπο το δικό σας. Χωρίς να ξέρω να απαντήσει, κύριε Χίε, να απαντήσει και θα έχουμε. Ως προς τον Ερυθρό, η κυρία Ταβιανάτου είναι μια διοικήτρια, την οποία είχε καταγγείλει ο κ. Πολάκης πέρσι, αν θυμάστε, για μια σκηνή
με ένα φορείο σε μια χριστουγεννιάτικη εορτή και στην ΕΔΕ που ακολούθησε 100 ακέραιος αριθμός ασθενείς και προσωπικό του νοσοκομείου ήρθαν και κατέθεσαν στην ΕΔΕ υπέρ της για το πόσο καλή διοικήτρια είναι. 100. Αν θέλετε να σας δώσω και τις καταθέσεις τους, πολύ ευχαρίστως. Άρα μιλάμε για μια διοικήτρια που έχει τη γενικότερη καλή φήμη και εντός του νοσοκομείου και στους ασθενείς. Επαναλαμβάνω, εάν δεν δουλεύουν κάποια ανελκυστία στον Ερυθρό, δεν το ξέρω, θα το δω αύριο. Γενικά έχω εμπιστοσύνη ότι είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να το λύσει. Τώρα, αν θέλετε να σας πω για το Ηρώδειο, που είναι τελείως άστατο γεγονός, έχω προσκληθεί. Εγώ την περμένη εβδομάδα στο Ηρώδειο πήγα 4 φορές. Τη Δευτέρα πήγα στην συναυλία που διοργάνωσε ο Μητροπολίτης Γαβριήλ, καταχειροκροτήθηκα. Τετάρτη πήγα στην συναυλία για τον Ζορμπά τον Έλληνα, καταχειροκροτήθηκα. Την Παρασκευή πήγα στην συναυλία με τον Γιώργο Θεοφάνους, καταχειροκροτήθηκα. Και το Σάββατο πήγα στην συναυλία που οργάνωσε η Ένωση Κριτών για το Μίκη Θοδωράκη. Εκεί πράγματι ακούστηκαν τα γιούβα που αναφέρατε. Όμως σας ρωτώ, κύριε Χ, σε μια συναυλία που είναι αφιερωμένη στα 100 χρόνια του Μίκη Θοδωράκη, πόσοι πιστεύετε, μάλιστα με αφιέρωμα στα τραγούδια της δεκαετίας του 70, πόσοι πιστεύετε ψηφοφόρουν να ήταν παρόντες και πόσοι πολιτικοί μου αντίπαλοι? Εικάζω όταν κυρίως από την αριστερά, που είναι και λογικό, δεν είναι η παραδοσιακή τους μουσική. Πριν από μερικά χρόνια θα με δέρνανε. Τώρα κάποιοι είπανε, δεν χάλασε ο κόμμα, δημοκρατία έχουμε, να μπορούν να λένε και αυτό. Εγώ, ξέρετε, κύριε Χίε, την επιδοκιμασία των πολιτών δεν την μπαίνω στα θέατρα ή στο Ηρώδειο, την μπαίνω στην κάλπη. Και ευτυχώς εκλέγομαι και επανεκλέγομαι και επανεκλέγομαι και επανεκλέγομαι και επανεκλέγομαι 18 συνεχή χρόνια. Άρα οι συμπολίτες μου, ναι, με εμπιστεύονται και τους ευχαριστώ και προσπαθώ και εγώ να τιμήσω τη δική τους εμπιστοσύνη. Πάμε λίγο στο Ποθενέσχης. Δεν θέλω να μονοπολίσω. Ολοκληρώστε. Για να πάμε. Αν θέλετε στο Ποθενέσχης, γιατί είναι κάτι το οποίο. Ένα λεπτό να κάνω μια ερώτηση που θέλω στον Υπουργό. Γιατί αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, σύμφωνα με μια έρευνα της ΠΟΕΔΗΝ, 29 νοσοκομεία και 14 κέντρα υγείας μόνο στη Βόρεια Ελλάδα καταρρέουν λόγω υποστελέχωσης και λόγω έλλειψης υλικών. Στο ΑΧΕΠΑ συγκεκριμένα, από τις 10 χειρουργικές αίθουσες, λειτουργούν μόνο οι 4 και έχουμε φτάσει στο σημείο να περιμένουν οι ασθενείς 1 χρόνο για ελεύθερο ραντεβού. Θεαγένιο, Γεννηματάς, Άγιος Δημήτριος, Ιπποκράτιο, Παπα-Νικολάου. Όλα το ίδιο πρόβλημα. Έλλειψη προσωπικού. Για να σας εξηγήσω πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα. Το νοσοκομείο Παπαγεωργίου όλο το καλοκαίρι εφημερεύει μόνο του σε ολόκληρο το νομό Θεσσαλονίκης. Πάει ο κόσμος στα επίγοντα και περιμένει 12 και 18 ώρες. Δεν υπάρχουν ασθενοφόρα, δεν υπάρχουν τραυματιοφορείς, δεν υπάρχουν αναισθησιολόγοι. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Ακόμα και οι σοβάδες από τα ντουβάρια πέφτουνε. Και η απάντηση που δίνεται, κύριε Υπουργέ, είναι ότι δεν υπάρχουν λεφτά. Και μαθαίνουμε την ίδια ώρα από τον κύριο Παπα-Νικολάου ότι σκοπεύετε να δώσετε τα λεφτά από το Ταμείο Ανάκαμψης σε ιδιωτικές κλινικές. Και σας ρωτάω, έχετε καταλάβει ότι με την πολιτική που ασκείτε έχετε στο λαιμό σας ανθρώπινες ζωές? Το καταλαβαίνετε ότι οδηγώντας την υγεία στην ιδιωτικοποίηση, όποιος δεν έχει λεφτά θα πεθαίνει? Σας ενδιαφέρει? Έχετε καθόλου τσίπα πάνω σας? Γιατί υπάρχουν άνθρωποι εκεί πέρα έξω που έχουν φορέσει μαύρα ρούχα εξαιτίας των αποφάσεών σας. Κάποια στιγμή πρέπει να εμπεδώσετε, και σας το λέω σαν νέος άνθρωπος, ότι είστε υπάλληλος του ελληνικού λαού. Θα έπρεπε να μας σέβεστε και να λύνετε τα προβλήματά μας. Όχι να μας αποκαλείτε ασήμαντα ανθρωπάκια, να μας κουνάτε το δάχτυλο και να μας λέτε ότι για όλα φταίμε εμείς. Εμείς σας πληρώνουμε. Να απαντήσει ο κύριος Υπουργός. Εμείς φτάσαμε σε αυτό το σημείο να σας έχουμε απέναντί μας και να μας βρίζετε διότι η συμπεριφορά σας είναι απαράδεκτη. Και σας ρωτάω λοιπόν, τι θα κάνετε για τη δημόσια υγεία? Θα γίνουνε προσλήψεις? Θα βοηθήσετε τον απλό Έλληνα πολίτη που πεθαίνει, ή σας ενδιαφέρουν μόνο τα money moves και ποιοι φίλοι σας θα πλουτίσουνε? Πάμε. Έχω το λόγο? Βεβαίως. Μπορείτε να βγάλετε τον κύριο Γιαννάκο από την ΠΟΕΔΗΝ τώρα στο τηλέφωνο ή στο Skype και να έχω ζωντανό διάλογο μαζί του, για να σας αποδείξω ότι όλα όσα με κατηγορήσατε είναι από πολιτική σας εμπάθεια. Σήμερα έχουμε είμαι Έλληνας πολίτης, συγγνώμη λίγο. Εγώ δεν διέκοψα. Εγώ δεν διέκοψα, παρότι με προσβάλλατε και βλέπει τα προβλήματα. Παρότι με προσβάλλατε. Κύριε Σερέτη, επειδή δεν ακούγεστε και οι δύο, να απαντήσει ο Υπουργός και θα επανέλθετε. Εγώ ούτε σας είπα αν έχετε τσίπα, ούτε σας είπα αν έχετε αφεντικά, αν γλύφετε τα αφεντικά σας, αν δεν τα κερδίσουν λεφτά. Δεν σας είπα τίποτα από όλα αυτά. Παρά τα αυτά. Δικαιούμαι εφόσον με ρωτάτε, και τι με ρωτάτε, όχι με κόσμιο ύφος. Η μητέρα θα ντρεπόταν σαν να μιλάτε έτσι. Εντάξει, νέο παιδί είναι. Είμαι ρεαλιστής. Πεθαίνει κόσμος. Ως μεγαλύτερος
Θα σας πω, η μητέρα θα ντρεπόταν να μιλάτε με τόσο θράσος. Ναι, αλλά τώρα η αναφορά στη μητέρα, κύριε Υπουργέ, που κολλάει. Ο κύριος Ερέτης είναι Ελληνίκας και έχει το θάρρος και την ευθύνη των λεγόμενων του. Κύριε Σερέτη, να ακούσουμε λίγο. Στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου σήμερα λειτουργούν οι περισσότερες χειρουργικές αίθουσες και φέτος το 2024 έχει κάνει τα περισσότερα χειρουργία από την πρώτη μέρα που λειτουργεί. Έχει το μεγαλύτερο προϋπολογισμό από την πρώτη μέρα που λειτουργεί και έχει το περισσότερο προσωπικό από την πρώτη μέρα που λειτουργεί. Εάν το αμφισβητείτε, μπορείτε να βγάλετε τον κύριο Γιαννάκο της Ποεδίν τώρα στον αέρα να βγάλετε τα στοιχεία του ποιος λέει και ποιος λέει ψέματα. Το ΕΣΥ στο σύνολό του που δήθεν καταραίει το 2024 έχει κάνει 10% περισσότερα χειρουργία από το προηγούμενο του ρεκόρ. Και σε προσωπικό, τα έχω καταθέσει στη Βουλή 10 φορές, τα έχω ζητήσει εγγράφος, έχουμε περισσότερους γιατρούς, περισσότερους νοσηλευτές και περισσότερο λοιπόν προσωπικό από το 2019. Κανένας δεν πάει να ιδιωτικοποιήσει το ΕΣΥ. Έχω εξηγήσει χιλιάδες φορές γιατί αυτό δεν μπορεί να γίνει. Όσο αφορά τον κόσμο που δεν έχει χρήματα, τα δωρεάν απογευματινά χειρουργία που ξεκινάνε από τα μέσα Νοεμβρίου, 37.000 δωρεάν επιπλέον χειρουργικές επεμβάσεις, γίνονται ακριβώς για αυτό τον κόσμο που περιμένει πάρα πολύ καιρό και δεν έχει χρήματα για να πάει να πληρώσει, είτε για να πάει στη ιδιωτική κλινική, είτε με τους γνωστούς όχι νόμιμους τρόπους που κάποιοι πληρώνουν. Άρα λοιπόν, επειδή ενδιαφερόμαστε για τον κόσμο, κάνουμε τα δωρεάν απογευματινά χειρουργία που είναι δική μου ιδέα. Επειδή ενδιαφερόμαστε τον κόσμο, δεν οδηγούμε το ΕΣΥ στην ιδιωτικοποίησή του και επειδή το ΕΣΥ δεν καταραίει, φέτος έχει κάνει περισσότερα χειρουργία από κάθε προηγούμενη χρονιά. Αυτό το λέτε εσείς. Έχετε μία τάση να βγάζετε τους πάντες ψεύτες. Μπορείτε να βγάλετε τον κύριο... Εγώ είμαι ρεαλιστής. Εσείς που είστε ρεαλιστής, πείτε μου πόσα χειρουργία έχουν γίνει αφού το ξέρετε. Πείτε μου τον αριθμό. Έχω πάει εγώ να κάνω οράματα στο νοσοκομείο και περίμενα 18 ώρες. Πείτε μου εσείς το νούμερο. Δεν λέω ψέματα, κύριε Υπουργέ, δεν λέω ψέματα. Ελάτε μαζί μου άμα θέλετε στη Θεσσαλονίκη. Είπα ότι έχετε πολιτική εμπάθεια και βασικά δεν γνωρίζετε. Καμία πολιτική εμπάθεια. Αν γνωρίζετε, θα σας ζητήσω συγγνώμη. Να πάμε μαζί στα νοσοκομεία σας ζητάω. Πόσα χειρουργία έχουν γίνει στο ΕΣΥ το πρώτο εξάμηνο του 2024. Δεν με νοιάζει. Ελάτε στη Θεσσαλονίκη. Ελάτε στη Θεσσαλονίκη να πάμε μαζί στα νοσοκομεία να δείτε την κατάσταση. Στη Θεσσαλονίκη είμαι κάθε εβδομάδα. Την περασμένη εβδομάδα πήγα στο νοσοκομείο Άγιος Παύλος. Τι βλέπετε δηλαδή ότι τα νοσοκομεία λειτουργούν. Ανακαινίζεται εκ βάθρων ο Άγιος Παύλος μετά από 50 χρόνια γίνεται καινούργιο νοσοκομείο. Πήγα στο νοσοκομείο Θεαγέννου που πήραμε καινούργια μηχανήματα, αστράφτο νοσοκομείο. Άρα όλα λειτουργούν τέλεια. Όλοι είμαστε τρελοί. Και μετά πήγα στο Γεννηματά στη Θεσσαλονίκη, όπου υπέγραψα την σύμβαση για τα νέα ΤΕΠ και στο Γεννηματά και στον Άγιο Δημήτριο. Στη Θεσσαλονίκη είμαι σχεδόν κάθε εβδομάδα στα νοσοκομεία. Συγγνώμη, επειδή δεν ακούγεστε και οι δύο μαζί. Στα νοσοκομεία, με μένα προπαγάνδα δεν μπορείτε να κάνετε. Κύριε Γεωργιάδη, ρώτησε κάτι για το Ταμείο Ανάκαμψης. Μπορείτε να πείτε πόσα χειρουργία γίναν στο ΕΣΥ ή μπορείτε να μας πείτε εάν κάποια οποιαδήποτε χρονιά είχαν γίνει περισσότερα. Διαλέξτε χρονιά και πείτε μου. Ο άνθρωπος λέει ψέματα. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Υπουργέ, Οφείλω να πω για τους τηλεθεατές ότι πλέον έχουμε την ενιαία λίστα χειρουργείου. Ο κύριος δεν το γνωρίζει προφανώς. Η ενιαία λίστα χειρουργείου είναι ηλεκτρονική πλατφόρμα. Ένα λεπτό, κύριε Γεωργιάδη. Καταγράφονται τα διενεργηθέντα χειρουργεία. Ξέρετε πολύ καλά ότι δεν υπάρχει σε όλους τους ειδικούς υγείας. Τα νούμερα δεν έχουν αμφισβητηθεί ούτε από πολιτικούς αντιπάλους και δεν αμφισβητούνται. Δεν αμφισβητείτε το γεγονός ότι έχετε απέναντί σας 3 δημοσιογράφους οι οποίοι είναι ρεαλιστές και σε ζητήματα του εθνικού συστήματος υγείας δεν κάνουν ούτε σπέκουλα ούτε προπαγάνδα. Διότι είμαι τελείως βέβαιος ότι αν πω τον κύριο συνάδελφό σας τι είναι η ενιαία λίστα χειρουργείου δεν γνωρίζει. Ο κύριος Ερέτης όμως πάει στα νοσοκομεία. Να μας πει τι είναι η ενιαία λίστα χειρουργείου. Ακούστε με λίγο και εμένα όμως. Εμείς θα σας δώσουμε όσο χρόνο θέλετε. Διότι τον δικαιούστε το χρόνο. Όχι γιατί στο Γεωργιάδης, γιατί στο Υπουργός Υγείας ή στο Υπουργός των Ζωών μας. Και πρέπει να αντιληφθείτε ότι στο νοσοκομείο Αττικών, ας πούμε, που πήγα πρόσφατα, στην παθολογική κλινική γίνεται της κακομοίρας. Τα ράτζα φτάνουν μέχρι το διάδρομο. Μη μου πείτε ότι τα μάτια μου δεν βλέπουν καλά, γιατί 35 χρόνια κάνω αυτή τη δουλειά. Πώς θα διορθωθεί αυτή η κατάσταση των ράτζα στα νοσοκομεία? Είναι απολύτως αληθές. Είναι απολύτως αληθές αυτό που λέτε. Και εγώ περίμενα από εσάς που είστε άνθρωπος, που έχετε παιδιά, οικογένεια και ένα σπίτι που μένετε, όχι το σπίτι του Κικίλια που θα έρθουμε και σε αυτό,
τουλάχιστον να βλέπατε τον πόνο αυτών των ανθρώπων. Εδώ μας καταγγέλουν ότι δεν έχουν σεντόνια. Δεν έχουν μαξιλαρωθήκες. Πολλές φορές ο ίδιος και έχω τα ράτσα με τα μάτια μου. Δεν έχω τον κόσμο. Λοιπόν, να πούμε για το Αττικόν. Είναι ψέματα αυτά. Όχι, είναι αλήθεια ότι έχει ράτσα το Αττικόν. Βεβαίως. Εγώ δεν τα λέω με εμπάθεια. Εσείς όμως, ως ένας δημοσιογράφος πολλών ετών, γνωρίζετε ότι τα ράτσα δεν είναι φαινόμενο. Πολύ ωραία. Από την εποχή του Αλέκου Παπαδόπουλου. Τα ράτσα είναι φαινόμενο 35 ετών. Βλέπω την ίδια λέτε κατάδια. πολύ σωστά. Σήμερα τα ράτζα είναι περισσότερα ή λιγότερα από ό,τι πριν από 35 χρόνια? Κύριε Υπουργέ, είναι πολύ λιγότερα, είναι η απάντηση. Κύριε Υπουργέ, σήμερα ράτζα, να το ολοκληρώσω, είναι ίδια, είναι πολύ αλλά λιγότερα. δεν είναι ίδιες οι αντοχές σήμερα του κόσμου. ράτζα έχουμε μόνο σε 2 νοσοκομεία, στο Αττικόν και στο Γεννηματά, τις ημέρες μεγάλης εφημερίας. Ο λόγος είναι ότι τα νοσοκομεία αυτά μαζεύουν πάρα πολύ κόσμο λόγω της καλής τους φήμης. Και ως αποτέλεσμα του πάρα πολύ κόσμο που μαζεύουν, δεν προλαβαίνουν την ώρα της εφημερίας οι γιατροί να απορροφήσουν όλο τον κόσμο που φτάνει εκεί. Ειδικά και το Αττικόν. Άρα έχω υπογράψει και διενεργείται το μεγαλύτερο έργο στο Ταμείο Ανάκαμψης για τα νέα και το νέο τμήμα επιγόντων περιστατικών. Στις προσλήψεις των γιατρών, αγαπητέ κύριε Γεωργιάδη. Κύριε Χie, είπατε για το Αττικόν ένα-ένα. Σήμερα που μιλάμε, μπορεί να πάει η κάμερα αύριο να πάρει πλάνα, να δώσω άδεια. Διενεργείται το μεγαλύτερο έργο για τμήμα επιγόντων περιστατικών στην ιστορία του ΕΣΥ συγκεκριμένα. Ενώ το τμήμα επιγόντων περιστατικών στο Αττικόν είναι 1000 τετραγωνικά μέτρα, μέχρι το Πάσχα του 25, λέει σε λίγους μήνες, θα είναι 5.000 τετραγωνικά μέτρα. Πενταπλασιάζουμε, λέει, το χώρο υποδοχής, βάζουμε επιπλέον προσωπικό, ακριβώς για να πάει πιο γρήγορα το τριάζ και να μειωθεί κάτω δυνατόν η ταλαιπωρία των ασθενών εκεί. Η ταλαιπωρία μας των ασθενών εκεί οφείλεται στο το Αττικόν, ένα νοσοκομείο που έχει εξαιρετικά καλή φήμη και μαζεύει πάρα πολλούς ασθενείς από τις γύρω περιοχές. Όχι μόνο από τη Δυτική Αττική, όπως ήταν αρχικά σχεδιασμένο. Για να καταλάβετε, το Αττικόν ήταν ένα νοσοκομείο που ήταν σχεδιασμένο για να έχει περίπου 60 με 70.000 περιστατικά το χρόνο και έχει αυτή που μιλάμε 160.000 περιστατικά το χρόνο. Άρα είναι λογικό, όπως θα συνέβαινε σε μια οδό, ακόμα και στην καλύτερη οδό, στην Αττική οδό, έχετε πέσει σε μποτιλιάρισμα. Ναι. Σημαίνει ότι είναι καλός δρόμος, είναι. Όμως αν πάει πάρα πολύ φόρτο στο αυτοκίνητο, θα έχει μποτιλιάρισμα ακόμα και Αττική οδός. Σας γνωρίζω χρόνια. Τα αυτοκίνητα, κύριε Υπουργέ, δεν είναι άνθρωποι. Και οι άνθρωποι δεν είναι αυτοκίνητα. Οι νόμοι της φυσικής ισχύουν για τα πάντα. Όταν σε ένα περιορισμένο χώρο και έχει πολύ μεγάλη προσέλευση, αυτό δημιουργεί συνοστισμό. Δυστυχώς συμβαίνει και στα νοσοκομεία. Παρά τα αυτά, με το έργο που κάνουμε στο Αττικόν, 1,5 εκατομμύριο συνταξιούχοι θα πάρουν ούτε 200 ευρώ. Δεν έχουν λεφτά, κύριε Υπουργέ. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν έχει λεφτά ο κόσμος. Δεν μπορεί να πληρώνει τις ιδιωτικές κλινικές. Δεν μπορεί να πληρώνει τα ιδιωτικά διαγνωστικά κέντρα. Τα δωρεάν απογευματινά χειρουργία τα έθεσα εγώ, κύριε Χie, γιατί συμφωνώ με αυτό που λέτε. Γιατί πρέπει να δούμε στον κόσμο που δεν έχει λεφτά να πάρει να χρεώνεται τα φάρμακά του. Δωρεάν επεμβάσεις. Δεν μπορεί, κύριε Υπουργέ, τι άλλο να κάνουμε. Συγγνώμη, τι άλλο να κάνετε για τους ανθρώπους που δεν έχουν. Επειδή δεν ακούγεστε όταν μιλάτε και δύο, κύριε Χie. Τους δίνουμε τις επεμβάσεις δωρεάν. Τι άλλο θέλετε να κάνουμε. Μου λέτε μέχρι το τέλος του 25. Μου λέτε ότι το νοσοκομείο είναι πολυσύγναστο και επειδή είναι πολυσύγναστο το πανεπιστημιακό, το λαϊκό και το Αττικό, θα πρέπει να γνωρίζει αυτά τα χάλια, αγαπητέ κύριε Γεωργιάδη. Δεν είναι χάλια το Αττικό. Το Αττικό έχει συνοστισμό μόνο τις ημέρες μεγάλης ημέρας, ένα πάρα πολύ καλό νοσοκομείο. Και αυτή μιλάμε εκτός από το έργο των νέων ΤΕΠ, θα εγκαινιάσουμε τους επόμενους μήνες και τη νέα πτέρυγα για τη μονάδα ημερήσιας νοσηλείας για τους καρκινοπαθείς. Δωρεά του Θανάστου Μαρτίνου, που είναι καταπληκτική επέκταση νοσοκομείου Αττικών. Επιμένω σε αυτό. Επιμένω για να γίνετε καλύτεροι. Δεν το κάνουμε από εμπάθεια. Η καλόπιστη κριτική είναι πάντα χρήσιμη, αλλά να ξέρουμε γιατί μιλάμε. Το ΕΣΥ σήμερα έχει περισσότερο προσωπικό από ό,τι είχε πέρσι. Και πέρσι περισσότερο προσωπικό από ό,τι είχε πρόπερσι. Προβλήματα έχει πολλά, όπως κάθε δημόσιο σύστημα. Αλλά αυτή η εικόνα της υπαπαξίωσης δεν είναι αληθινή. Σας ρώτησε κάτι ο κύριος Σερέντης και εν τέλει εγώ δεν κατάλαβα την απάντηση. Από το Ταμείο Ανάκαμψης, κύριε Υπουργέ, πόσα δωρεάν χειρουργία έχουν γίνει? Γιατί είχατε ανακοινώσει στις πρώτες ανακοινώσεις ότι θα γίνουν 55.000 δωρεάν χειρουργία απογευματινά. 37 με 40.000 δωρεάν χειρουργία. 15 Νοεμβρίου ξεκινάει αυτό, δεν ξεκίνησε ακόμα. Οπότε από 55.000 που λέγαμε στην αρχή του χρόνου πέσαμε στα 37. Το αν θα είναι 55 ή 37 ή 40 εξαρτάται από το τι είδους επεμβάσεις θα γίνουν. Εμείς βάζουμε ένα μέσο όρο. Μπορεί να γίνουν και 50. Εξαρτάται τι είδους επεμβάσεις θα γίνουν. Μέχρι στιγμής δηλαδή δεν έχει γίνει κανένα.
κυρίως καταράχτες και πιο φτηνές επεμβάσεις, είναι περισσότερα. Φτάνουν για περισσότερες επεμβάσεις τα 50 εκατομμύρια. Αν γίνουν εγχειρήσεις αρνητικής καρδιάς, είναι λιγότερες επεμβάσεις τα 50 εκατομμύρια. 50 εκατομμύρια ήταν από την αρχή να ξοδευτούν, 50 εκατομμύρια θα ξοδευτούν. Κύριε Σερέτη, κάτι είχατε ρωτήσει και για τον γιατρό, τον κύριο Παπα-Νικολάου, που είχε κάνει μια καταγγελία. Εντάξει, ο κ. Παπα-Νικολάου έβγαλε μια ανακοίνωση, είπε κάποια πράγματα για τα λεφτά του ταμείου, από το Ταμείο Ανάκαμψης, τα οποία θα πάνε σε ιδιωτικές κλινικές. Το είπαμε. Θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο όμως τον κύριο Σπυρίδωνα. Ο Παπα-Νικολάου είναι ανταρσία, έχει μια άποψη κατά του ιδιωτικού τομέα. Εντάξει, σεβαστή είναι αυτό. Δεν με απασχολεί. Σφαιρικά σκεφτόμαστε, όλους τους ακούμε. Λοιπόν, εμένα με απασχολεί. Όταν κάποιος είναι ανταρσία, δεν πιστεύει στον ιδιωτικό τομέα, θέλει να κλείσουν τα ιδιωτικά νοσοκομεία και κάθε ιδιωτικό δικαίωμά του. Αλλά αυτό πιστεύει, δεν το πρέπει. Δεν είναι κρυφό ανταρσία, είναι φανερό ανταρσία ο άνθρωπος. Αφήστε τον κύριο Παπα-Νικολάου. Πιστεύει στον κομμουνισμό, πιστεύει παραδείγματος χάρη το αλέρτ δεν έπρεπε να υπάρχει. Δεν έπρεπε να έχει ιδιωτικός τηλεοπτικός σταθμός. Αυτό πιστεύει ο κ. Παπα-Νικολάου. Θέλει να πούμε τις απόψεις του. Θέλει το αλέρτ να μην υπάρχει. Εδώ βγήκατε για να μας πείτε για τον Παπα-Νικολάου τώρα ή θα με αφήσετε λίγο να σας κάνω μια ερώτηση? Μα εσύ μου το φέρετε ως παράδειγμα. Σας είπα. Εντάξει, τελείωσε ο Παπα-Νικολάου. Έχετε θέμα. Το αλέρτ και το focus που βλέπω πίσω που είστε πρέπει να κλείσουν. Γιατί κατά τον κ. Παπα-Νικολάου πρέπει να υπάρχει ιδιωτικός τομέας. Ωραία. Υπουργός Υγείας είστε όμως και θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Αυτή τη στιγμή έχουμε αύξηση στις καρδιακές προσβολές, έχουμε αύξηση στα αυτοάνοσα, έχουμε αύξηση στις μυοκαρδίτιδες. Από πού τα βρήκατε? Και αυτά όλα είναι στοιχεία από την Eurostat. Από πού τα βρήκατε? Επίσημα στατιστικά στοιχεία της Eurostat. Δείξτε μου ένα επίσημο στατιστικό. Να στείλω στο κοντρόλ να τα δείξουν. Θέλω να δω επίσημο στατιστικό για αυτό που λέτε. Γιατί τα επίσημα στατιστικά το στέλνω στο κοντρόλ αμέσως να σας το δείξει. Κανένα πρόβλημα δεν υπάρχει. Και λέει η Eurostat ότι όλα αυτά ξεκίνησαν από το 2021 και μετά. Υπουργός Υγείας είστε. Παγκοσμίως γίνεται συζήτηση σε επιστημονικούς κύκλους για τα αυξημένα ποσοστά θνησιμότητας, για τους συγκεκριμένους λόγους και για συγκεκριμένες αιτίες. Δεν έχετε πάρει πρέφα ότι πεθαίνουν αρκετοί άνθρωποι, ακόμα και νέοι, από το πουθενά, από ανακοπή. Δεν συζητούνται σοβαρά σε κανένα επιστημονικό φόρουμ που έχω συμμετάσχει στον πλανήτη. Και δεν υπάρχει κανένα τέτοιο επίσημο στοιχείο πουθενά απολύτως. Δηλαδή, τι πιστεύετε, ότι. Συγγνώμη λίγο, η Pfizer έβγαλε ανακοίνωση για αυτό το πρόβλημα. Μπορώ να σας αποδείξω με απλά μαθηματικά. Στην Ελλάδα, από τα 11 εκατομμύρια περίπου πληθυσμού, εμβολιαστήκαμε τα 10 εκατομμύρια και κάτι. Οι περισσότεροι πολλές φορές. Εγώ έχω κάνει 6 φορές το εμβόλιο. Λοιπόν, εννοώ και τον COVID πάντα, έτσι. Λοιπόν, άρα, εάν το εμβόλιο αυτό έβλεπε πραγματικά την υγεία των ανθρώπων, σήμερα θα βλέπατε γύρω σας χιλιάδες νεκρούς. Το ότι δεν βλέπετε χιλιάδες νεκρούς και μόλις βλέπετε ένα περιστατικό θανάτου ή εγκεφαλικού το κάνετε σημαία, δείχνει ακριβώς ότι δεν ισχύει αυτό που λέτε. Μια συγγνώμη. Εάν στο ποσοστό των εμβολιαστών είχαν πραγματικά αφήστε τη συγγνώμη, αν μου επιτρέπετε. Κύριε Γεωργιάδη, ακόμα και η Pfizer εγκεφαλικών, θα βαριόταν βλέπετε γύρω στους ανθρώπους να πέφτουν από τις μύγες. Εντάξει, είναι γνωστή η άποψή σας για τα εμβόλια. Δεν θα διαφωνήσουμε. Εγώ δεν έκανα κανένα εμβόλιο και δεν έπαθα και τίποτα. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Δεν κατηγορώ, δικαίωμα. Βεβαίως. Εννοείται. Προσωπικής ελευθερίας. Εσείς όμως προσπαθήσατε, όχι εσείς ο ίδιος, ο μηχανισμός, ο κυβερνητικός μηχανισμός προσπάθησε να δημιουργήσει ένα τεράστιο πογκρόμ στους ανθρώπους οι οποίοι δεν έκαναν τα εμβόλια και μάλιστα πολλούς από εμάς τους χαρατσώσατε. Εκείνη την εποχή, κύριε Χίε, τους στείλατε πρόστιμα στα σπίτια τους και τα πληρώνουν ακόμα. Εκείνη την εποχή ήταν πρώτη μας αγωνία να ανοίξει η οικονομία, να φύγουμε από τις καραντίνες και να μην χρεοκοπήσουμε. Πράγματι, λοιπόν, εκείνη την εποχή υπήρξε μια πίεση. Η πίεση αυτή δεν έγινε με σκοπό ή με δόλο. Έγινε γιατί έπρεπε να ανοίξει η οικονομία και να μην καταστραφούν οικονομικά. Όλοι έπρεπε να εμβολιαστούμε, σώνει και καλά. Άλλο είναι το θέμα. Οι ίδιες οι φαρμακοβιομηχανίες, όπως η Pfizer, η BioNTech κλπ., τις ξέρετε αυτές, έχουν δημιουργήσει μέσα από το ιατρικό επιτελείο τους ερωτήματα για το αν έπρεπε ο πληθυσμός να εμβολιαστεί και αν τα εμβόλια ήταν κατάλληλα. Εγώ δεν ξέρω τέτοια συζήτηση να υπάρχει. Αντιθέτως, η τεχνολογία της Pfizer ο και ίδιος της ο Μπουρλά BioNTech, ελέγχεται από το Παγκόσμιο η τεχνολογία που λέγεται mRNA, η τεχνολογία που λέγεται mRNA σήμερα χρησιμοποιείται για τα πρώτα εμβόλια για τον καρκίνο. Έχουν βγει τα πρώτα σε φάση 2 σε κλινικές μελέτες εμβόλια για τον καρκίνο. Μακάρι να λειτουργούν. Τα εμβόλια αυτά στηρίζονται στη τεχνολογία mRNA, δηλαδή τεχνολογία που χρησιμοποιείται για τα εμβόλια του COVID. Και φαίνεται ότι είναι πολύ ελπιδοφόρα και αν πράγματι λειτουργούν σε λίγα χρόνια όλοι θα μπορούμε να εμβολιαστούμε για τον καρκίνο. Φαντάζομαι αν σας πούνε αύριο ότι βρέθηκε εμβόλιο για τον καρκίνο, ότι θα ήρθατε πρώτοι να το κάνετε και καλά θα κάνετε. Που αποκαλείτε ψεκασμένους, κύριε Γεωργιάδη, και τους αποκαλεί και το κόμμα σας. Συλλήβδιν όλους. Όσοι δεν εμβολιάστηκαν, τους αποκαλείτε ψεκασμένους. Δεν υποτιμώ κανέναν συμπολίτη μου, ούτε είναι υποχρεωμένος κανένας συμπολίτη μου να πιστεύει τα ίδια με εμένα.
Δεν υποτιμώ κανέναν. Σας λέω όμως ότι η τεχνολογία mRNA σήμερα έχει οδηγήσει την ανθρωπότητα να φτιάχνουν τα πρώτα εμβόλια για τον καρκίνο. Και μακάρι να δουλεύουν. Ναι, εντάξει, το άκουσα, αλλά και η ίδια η Φόντερ Λάιεν ελέγχεται, κύριε Γεωργιάδη, από τους ευρωπαϊκούς μηχανισμούς για τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούσε με τον κύριο Μπουρλά και για τις δοσοληψίες που υπήρχαν στο θέμα των εμβολίων. Καταγγελίες Ευρωπαίας Εισαγγελέως για αυτές τις επικοινωνίες. Μετά από αυτές τις καταγγελίες Ευρωπαίας Εισαγγελέως κατά τη Φόντερ Λάιεν. Ναι, ελέγχεται. Μετά από αυτές τις καταγγελίες Ευρωπαίας Εισαγγελέως και την κυρία Φόντερ Λάιεν και την έρευνα που έγινε, η κυρία Φόντερ Λάιεν επανεξελέγει πανηγυρικά το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ελέγχεται όμως και για το ταξίδι που έκανε στα Χανιά με τον κύριο Πρωθυπουργό σας. Τις σχετικές καταγγελίες ως αστιότητες. Αλλιώς δεν την ξαναβγάζανε. Αστιότητες δεν ήταν αστιότητες. Σας σύλληξε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Άμα ήταν σοβαρές οι καταγγελίες, δεν θα ξαναβγάζανε την Φόντερ Λάιεν στα Χανιά. Για την επανεκλέγουν πρόεδρο με μεγάλη πλειοψηφία διαφορετικές κοινοβουλευτικές ομάδες, πάει να πει ότι οι ευρωβουλευτές δεν πίστηκαν για τις καταγγελίες εναντίον της. Τόσο απλά. Μα αφού είναι πλειοψηφία, πώς να πιστούν? Μα συγγνώμη, κύριε Υπουργέ, αν μου επιτρέπετε να παρέμβω. Και ο Κώστας Σιμίτης το 2000 επανεξελέγει πανηγυρικά στις εκλογές. Αυτό δεν σημαίνει πως δεν έγινε πανηγύρι επί των ημερών του ή το σκάνδαλο του χρηματιστηρίου δεν ήταν σκάνδαλο. Όπως παραδέχθηκαν και οι ίδιοι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ μετά. Ξαναλέω, η κυρία Φόντερ Λάιεν δέχτηκε πολύ έντονη κριτική και καταγγελίες και έρευνα. Όλα αυτά είναι αληθή. Για το θέμα των εμβολίων και πώς τα προμηθεύτηκε η Κομισιόν μέσω της διαδικασίας που επελέγει τότε. Μετά από τις σχετικές καταγγελίες, η κυρία Φόντερ Λάιεν επανεξελέγει από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με πολύ μεγάλη πλειοψηφία. Η ποινική διερεύνηση όμως είναι σε εξέλιξη. Τη δεύτερη φορά από την πρώτη. Η ποινική διερεύνηση είναι σε εξέλιξη. Άσχετα αν εγώ δεν παρεμβαίνω στις δικαστικές αρχές, αυτό είναι άλλο θέμα. Λοιπόν, για να το πούμε πιο ομά. Μια έρευνα δεν σημαίνει καταδίκη. Τα λέμε και εμείς ομά. Υπάρχει αίσθηση στον κόσμο και όχι μόνο στο ελληνικό κοινό. Και σας ευχαριστούμε που απαντάτε σε όλα τα ερωτήματα. Γιατί δείχνετε ότι δεν φοβάστε κανέναν. Όπως δεν φοβόμαστε κι εμείς. Άρα λοιπόν, υπάρχει μια αίσθηση στον κόσμο, όχι μόνο στο ελληνικό κοινό, παγκοσμίως, ότι αυτοί που ανακατεύτηκαν με τα εμβόλια πήραν πολύ χοντρές μίζες. Είτε ήταν γιατροί, είτε ήταν πολιτικά πρόσωπα. Μην μου πείτε ότι κι εσείς δεν έχετε αμφιβολίες. Τα πολιτικά πρόσωπα, να σας πω επειδή το ακούω και το ακούω και για την Ελλάδα. Πώς μπορεί να πήρε μίζα ένα πολιτικό πρόσωπο σε μια οποιαδήποτε ευρωπαϊκή χώρα για τα εμβόλια? Όταν τα εμβόλια. Όταν τα εμβόλια τα προμηθεύτηκε κεντρικά η Κομισιόν. Δεν είναι πλάτη. Δεν ακούω τόσο καλά. Λέω τα εμβόλια, τον COVID, τα προμηθεύτηκε κεντρικά η Κομισιόν. Δεν τα προμηθεύτηκαν οι τοπικές κυβερνήσεις. Άρα, ποια είναι ακριβώς η εμπλοκή π.χ. του Υπουργού Υγείας και εκείνη τη εποχή του Βασίλη Κικίλια, του Βασίλη Κοντοζαμάνη? Δεν μιλάω για τον Υπουργό Υγείας. Εγώ μιλάω για τους πρωθυπουργούς, για τους αρχικούς κρατών. Μα τα εμβόλια τα πήρε η Κομισιόν κεντρικά, σας λέω. Δεν τα πήραν τα κράτη κυβερνήσεις. Αυτοί χειρίστηκαν όμως τις παρτίδες των εμβολίων. Δηλαδή στην Ελλάδα είχατε έναν εντολοδόχο, όπως ήταν ο κύριος Τσιόδρας, ο οποίος είναι εξαφανισμένος. Και είναι και συναφής από το Υπουργείο Υγείας. Πριν μου λέτε ο νοσοκομιακός, είναι πιο βασικούς γιατρούς του νοσοκομείου αυτού, διευθυντής κλινικής, χέρι τεράστια εκτίμηση των νοσοκομείων. Είναι αυτά που λέτε. Καθόλου δεν ξέρω. Ο κ. Τσιόδρας είναι μάχημος γιατρός στην πρώτη γραμμή, σας λέω. Και με ασθενείς που, κύριε Χίε, τον αδικείτε. Τον λατρεύουν τον κ. Τσιόδρα. Ο κ. Τσιόδρας είναι αδικημένος. Ποιος τον λατρεύει τον κ. Τσιόδρα? Βγήκατε έξω στον κόσμο να ρωτήσετε για τον κ. Τσιόδρα? Οι ασθενείς του στο Αττικόν τον λατρεύουν. Μιλάμε για υπόδειγμα και παράδειγμα ήθους. Υπάρχει μια έντονη δυσοσμία στην ατμόσφαιρα ότι τα κράτη που προμηθεύτηκαν εμβόλια οικονόμησαν. Κάθε λόγο να είναι δύσπιστος. Αυτό λέει ο κόσμος. Το ακούτε αυτό? Το αφουγκράζεστε? Το ότι λέει ο κόσμος δεν σημαίνει ότι είναι και αλήθεια. Αυτό μπορεί να λέει πάρα πολλά πράγματα. Δεν σημαίνει ότι αυτό είναι και αλήθεια. Το αφουγκράζεστε? Μα επειδή τα αφουγκράμε, γι' αυτό πάντα απαντώ. Σας λέω όμως ότι τα εμβόλια αγοράστηκαν κεντρικά από την Κομισιόν. Καμία τοπική κυβέρνηση δεν επλάκησε αυτή τη διαπραγμάτευση. Άρα, ποια μπορεί να είναι η εμπλοκή ενός υπουργού κράτους μέλους όταν τα εμβόλια, σας λέω, ήρθαν από την Κομισιόν, πακέτο? Μα ο κύριος Μητσοτάκης βραβεύεται από τον κύριο Μπουρλά. Και ο κύριος Μπουρλάς βραβεύει τον κύριο Μητσοτάκη. Υπάρχει προσωπική σχέση μεταξύ. Ο κύριος Άλμπερτ Μπουρλά. Δεν το ξέρετε. Ο κύριος Άλμπερτ Μπουρλά είναι ένας Έλληνας εβραϊκής καταγωγής από τη Θεσσαλονίκη. Ο οποίος είναι μεγάλος πατριώτης. Ο οποίος συνέβαλε στο να γίνει στη Θεσσαλονίκη. Φυσικά. Συνέβαλε να γίνει στη Θεσσαλονίκη μια εξαιρετική επένδυση, στην οποία σήμερα εργάζονται 1.300 Έλληνες, οι περισσότεροι από τους οποίους γύρισαν ενώ είχαν φύγει στο εξωτερικό την εποχή των μνημονίων.
Έχει δώσει τεράστια ανάσα στην πόλη της Θεσσαλονίκης με την επένδυση αυτή. Έχει διαφημίσει την Ελλάδα στα πέρατα του κόσμου. Πρόκειται περί σπουδαίου πατριώτου, εξαιρετικού επιστήμονος και προφανώς πολύ έξυπνου ανθρώπου. Εάν νομίζετε, κύριε Χίε, ότι είναι εύκολο από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης να φτάσει να γίνει ο CEO της Pfizer, που είναι μια παγκόσμια αυτοκρατορία, κάνετε λάθος. Ο κ. Άλμπερτ Μπουρλά είναι παράδειγμα προς μίμηση για κάθε σοβαρό άνθρωπο. Ωραία, να κάνω μια ερώτηση εγώ που θέλω. Ναι, Γρηγόρη Σερέτη. Κολλήσατε με τα εμβόλια. Αναδιαστήματα, κύριε Υπουργέ, βλέπουμε το όνομά σας να αναφέρεται σε διάφορα σκάνδαλα. Τι θέλετε, σκάνδαλο Κεπνό, σκάνδαλο Νοβάρτης, σκάνδαλο Huawei, σκάνδαλο Ερίκος Δινάν, σκάνδαλο με τα σπιτάκια ανακύκλωσης, σκάνδαλο υποκλοπών. Σε όλα υπάρχει το όνομά σας. Είναι δυνατόν να είναι σύμπτωση κάθε φορά να εμπλέκεται το όνομά σας, πρώτον? Και δεύτερον, συγκεκριμένα για τις παρακολουθήσεις. Από όσο ξέρω, ήρθαν 11 μηνύματα παγίδευσης στο κινητό σας. Μάθατε ποτέ ποιος προσπάθησε να σας παρακολουθήσει? Γιατί θέλω να μας ενημερώσετε. Λοιπόν, καταρχάς, το τι λέει ο καθένας για καθένα δεν λέει απολύτως τίποτα, όπως καταλαβαίνω, εφόσον είστε δημοσιογράφος το καταλαβαίνετε. Μου είπαν σκάνδαλο Κελπνό. Όλοι οι κατηγορούμενοι αθωώθηκαν ομοφόνος. Μου είπαν σκάνδαλο Νοβάρτης. Όλοι οι κατηγορούμενοι αρχιοθετήκαμε και ο ένας πήγε στο δικαστήριο, αθωώθηκε. Μου είπατε σκάνδαλο Πράσινο Σπιτάκια. Δεν υπάρχει καμία δικαστήρια για τα Πράσινα Σπιτάκια. Όχι, μην ακούμε πάνω, κύριε Σερέτη, και δεν τον ακούμε. Μία δουλειές. Κύριε Σερέτη, δεν τον ακούμε όμως. Δεν είναι κομψό, δεν τον ακούμε. Για όλα αυτά που μου είπατε ότι κάποιοι με έχουν κατηγορήσει, έχουν πάει στον κουβά. Τα αδιευκρίνηστα ποσά ήταν μία φράση δικαστική στην πράξη αρχιοθετήσεών μου για την Νοβάρτης και γράφει, όπως εγώ το μάθα τότε, κάθε ποσό που έχει κάποιος στο λογαριασμό του που δεν προέρχεται από μισθοδοσία, για τον εισαγγελέα τον οικονομικό είναι αδιευκρίνιστο. Μου έκανε έλεγχο η εφορία και διευκρινίστηκα τα ποσά. Ήταν τα μερίσματα από τις πωλήσεις βιβλίων της εταιρείας μου, για να σου το πω, επειδή κάνετε και κουμπί στο Focus, είναι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που παίρνει λεφτά ο Κυριάκος Βελόπουλος. Αν ελέγξουν τον Κυριάκο Βελόπουλο, κάναμε την ίδια δουλειά και πουλάγαμε βιβλία και ιδίως τηλεόραση, θα βρουν πολλά αδιευκρίνιστα ποσά. Γιατί είναι ποσά από εταιρεία και όχι από μισθοδοσία. Το ότι θα βρουν στο Βελόπουλο αδιευκρίνιστα ποσά για την οικονομικό εισαγγελέα δεν σημαίνει ότι είναι κλέψει ο Βελόπουλος ή ο Γεωργιάδης. Καταλάβατε. Αδιευκρίνιστα ποσά λοιπόν είναι τα ποσά που δεν προέρχονται από μισθοδοσία. Και εγώ δεν ήμουν μισθοδοτούμενος, ήμουν ελεύθερος επαγγελματίας, δεν επιχειρηματίας. Ένα λεπτό, κύριε Υπουργέ. Άρα αυτά Αυτά ελέγχθηκαν από την δικαστική διαδικασία. Δεν κάνει μονόλογο, του κάνετε ερώτημα, κύριε Σερέτη. Και δεν μπορεί να μου προσάψει κανείς το παραμικρό. Άρα γιατί το αναφέρετε? Αφήστε το να μιλήσει. Τι να μιλήσει, είμαστε όλοι τρελοί και είναι ο σωστός στο δικό του τοπικό κόσμο. Σας παρακαλώ πολύ. Εδώ πέρα εγώ βγήκα να κάνω ερωτήσεις και να πάρω απαντήσεις. Δεν είστε τρελός προφανώς, αλλά ίσως δεν έχετε μεγάλη επαφή με το δυτικό νομικό σύστημα. Δεν κατηγορείται κάποιος γιατί ένας λέει κάτι για κάποιον. Για να κατηγορηθεί κάποιος στο δυτικό κόμμα πρέπει ένα δικαστήριο να τον κρίνει ένοχο για κάτι. Εγώ όσες φορές πολιτικοί μου αντίπαλοι με ήλεγξαν, πήγαν στον κουβά. Άρα ασφαλώς και είμαι πανλευκός, διότι εγώ σε αντίποιχη με εσάς ή με κάποιον άλλο τρίτο, δεν είμαι απλός αθώος. Έχω ελεγχθεί εξονυχιστικά επί 5 χρόνια με εχθρική κυβέρνηση και με εχθρική εισαγγελέα. Και δεν μου βρήκε απολύτως τίποτα. Άρα λοιπόν, έχοντας αυτό το καθαρό κούτελο εδώ, γιατί με ελέγξανε, το τι λέει ο ένας και ο άλλος είναι τελείως αδιάφορο. Το τι αποδεικνύεται έχει σημασία. Όσο αθώο είναι και όλοι αυτοί με τα τέμπη. Σκάνδαλο Κελπνό. Αθωώθηκαν όλοι στα δικαστήρια, ομοφόνος. Σκάνδαλο Νοβάρτης. Αθωωθήκαμε όλοι στη δικαστική διαδικασία. Συγγνώμη λίγο, ένα λεπτό. Και τα υπόλοιπα που είπατε δεν τα γνωρίζω καν. Ένα λεπτό. Μήπως έχετε και κανέναν θείο από την Ιγυρία, κύριε Υπουργέ, κι εσείς? Αυτό είναι σε άλλον υπουργό, κύριε Σερέτη. Αυτό βέβαια, αθώνεται κόσμος όμως γενικά. Εγώ δεν έχω δηλώσει να έχω κανένα θείο από την Ιγυρία. Ξαναλέω. Πώς και έτσι? Ξαναλέω. Όσοι με κατήγγυλαν και προκάλεσαν έλεγχό μου είτε από τις δικαστικές είτε από τις φορολογικές αρχές, την πάτησαν, γιατί σε όλους τους ελέγχους έχω βγει απολύτως καθαρός. Κύριε Υπουργέ, αν μου επιτρέπετε να πάμε σε πιο πρακτικά θέματα. Συγγνώμη, θα πάμε στο ποθενέσαι γιατί καταλαβαίνω. Όχι, να μου ρωτήσετε γιατί γι' αυτό θα σας ρωτούσα. Δεν θέλω να ορείτε κάτι στην ατμόσφαιρα. Όχι, θα σας ρωτούσα. Γιατί ακριβώς όταν αφήνουμε να ορούνται, μπορεί να λέει ο κ. Σερέτης, λέει ένα για σένα αυτό και για το άλλο. Για την Νοβάρτης είναι αρχιοθέτηση. Ο Γρηγόρης Σερέτης
Κάνει μια νεολαίστικη εκπομπή στο Fox FM. Η αρχιοθέτηση, κύριε Παπακυριακόπουλε, επειδή το λένε συχνά οι πολιτικοί μου αντίπαλοι, είναι ανώτερη της αθώωσης. Αρχιοθέτηση δικαστικά σημαίνει ότι ο εισαγγελέας δεν μπορεί να βρει αποχρώσεις δίκη για να ασκήσει δίωξη. Και θα πρέπει να είστε λίγο πιο σημαίνει ότι βρήκε δίκη για να ασκήσει δίωξη. Μα πρέπει να είστε λίγο πιο ηλίθιος στις απαντήσεις που δίνετε στους νέους ανθρώπους. Δεν είστε γέρος. Δεν είστε γερασμένος. Νέος άνθρωπος είστε και εσείς. Δεν πρέπει να απαντάτε με ευθυκρισία στα ερωτήματα των νέων ανθρώπων. Κακό είναι δηλαδή να προσεγγίσετε λίγο εκτός από τη γερουσία και τους νέους ανθρώπους στη Νέα Δημοκρατία. Μα απαντάω σε όλο, ό,τι με ρωτάτε απαντάω. Λοιπόν, μην το κατηγορείτε. Πάμε στο πόθεν έσχες. Έχω, κύριε Υπουργέ, 2 κάρτες μπροστά μου για τις δανειακές υποχρεώσεις σας και τις οφειλές σας, όπως αποτυπώνονται στο πόθεν έσχες. Υπάρχουν λοιπόν 3 και 2, αυτά βλέπω εγώ, σας τα δείχνω κιόλας για να μην υπάρχει καμία παρανόηση. Τα έχω βγάλει από το πόθεν έσχες σας, τα οποία τα είπαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Ορίστε, είναι αυτά εδώ. 3 και 2, 5 δάνεια. Εγώ 5 βλέπω στο πόθεν έσχες. Εσείς μου είπατε άλλα όμως. Εγώ βλέπω λοιπόν ένα χαρτοφυλάκι εδώ πέρα δανεισμού, 623.094 και 538.688. Και οι τράπεζες είναι η Αλφα-Μπανκ, η Εθνική, η Αλφα-Μπανκ και η Εθνική. Τα ποσά τα γνωρίζετε. Ερώτημα που ρωτήσαμε και στην εκπομπή μας την προηγούμενη εβδομάδα. Αποπληρώνετε, κύριε Υπουργέ, τις δόσεις? Γιατί φαίνεται να μην αποπληρώνετε τις δόσεις από το 2007. Τα δάνειά μου ήταν 2 δάνεια από την Αλφα-Μπανκ στο σύνολο 540.000, τα 2 δάνεια. Το ένα στεγαστικό και το άλλο επισκευαστικό για την αγορά της πρώτης κατοικίας μου που έγινε το 2007 πριν καν εκλεγώ βουλευτή του Λαϊκού Κόμματος. Τα Μελίσια, μία μεζονέτα, τη γνωρίζω, δεν είναι παλάτι. Ναι. Το σπίτι αυτό το αγόρασα πριν γίνω καν βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Είναι ατυπικό μεσοαστικό σπίτι, πήρα δάνειο, 2 δάνεια, είναι ένα ποσό 540.000, αλλά σε 2 σπασμένα, το ένα επισκευαστικό, το άλλο στεγαστικό. Έτσι δεν είναι τράπεζα τα δάνεια τότε, δηλαδή 255 και 274. Σωστά. Αυτά τα 2 δάνεια στο σύνολο 540.000 9-8 του 2007. Σωστά. Τα πήρα για 30 χρόνια είναι αυτά, κύριε Υπουργέ? Για 35 χρόνια. Με τη διαφορά με επιτόκιο τι κειμενόμενο επιτόκιο? Ήταν σταθερό για 3 χρόνια και μετά κειμενόμενο, ναι. Σταθερό για 3 χρόνια και μετά τα δυνατότητα. Σταθερό για 3 χρόνια και μετά κειμενόμενο. Τα αποπληρώνετε, κύριε Υπουργέ, τα δάνεια? Τα αποπληρώνω όλα. Δεν έχω καθυστερήσει καμία δόση. Η μόνη μεταβολή που έχει γίνει στο δάνειό μου είναι ότι το 2011 ζήτησα όπως και χιλιάδες άλλοι Έλληνες και πήρα παράταση για άλλα 10 χρόνια. Γιατί λόγω του μνημονίου είχαν πέσει πολύ τα εισοδήματά μου και δεν μπορούσα να πληρώνω την ίδια δόση που πληρώνα πριν. Πάντως σας λέω ότι δεν πήραν όλοι παράταση. Τα δάνεια από 35, σας έδωσαν παράταση γιατί σας ήταν ο Γεωργιάδης. Εμένα δεν θα μου δίνανε παράταση. Σας έδωσαν παράταση. Ήταν αυτόματη. Σας το λέω με τα λόγου γνώσεως. Γιατί ήσασταν ο Υπουργός Γεωργιάδης. Εμένα δεν θα μου δίνανε. Όποιος ήταν εντάξει στις δόσεις τότε έκανε αίτηση στην τράπεζα και έπαιρνε 10 χρόνια παράταση. Ήταν αυτόματο για όσους ήταν παράσινα τα δάνειά τους. Δεν είχα ειδική μεταχείριση. Ήταν αυτή που ήταν ίσια για τους δεν είχατε ειδική μεταχείριση τώρα? Δεν δηλαδή είχα, η ίδια είμαι εγώ και η ίδια είστε εσείς? Δεν είχα ειδική μεταχείριση να κάνω. Έχω ένα τυπικό στεγαστικό δάνειο όπως χιλιάδες άλλοι συμπολίτες μου. Δεν έχω καμία ειδική μεταχείριση. Ελάτε τώρα. Και δεν έχω καμία ειδική μεταχείριση να κάνω. Κύριε Υπουργέ, θα πάτε στο τραπεζίτη. Το δάνειό μου, για να επανέλθω, πληρώνεται πάντα στην ώρα του. Θα με αντιμετωπίσουν με τον ίδιο τρόπο? Να ξέρω μόνο για αυτά που είπατε. 10 χρόνια. Όχι, δεν γίνεται. Μου λέτε ναι, ψέματα. Το 2011 οι τράπεζες είχαν πάρει απόφαση στα πράσινα δάνεια πριν αυτόματη παράταση. Δεν το ξέρετε καλά. Δεν θα δώσουν παράταση. Ενήμερα δάνεια παίρνουν αυτόματη παράταση λόγω του μνημονίου. Πάμε λοιπόν. Το δάνειό μου αποπληρώνεται επακριβώς. Το δάνειό μου επακριβώς κάθε μήνα. Αυτό το οποίο λέγατε ότι δεν έχει μειωθεί το ποσό. Η δόση πληρώνω τώρα είναι περίπου στις 3.000. 3.000 το μήνα πληρώνω. 3.000 ευρώ. Είναι δηλαδή το ίμιση του μισθού σας. Ναι, βέβαια. Το ίμιση του μισθού μου, φυσικά. Και πώς βγαίνετε, κύριε Υπουργέ, πώς ζείτε? Εγώ έχω εισοδήματα και από τις εταιρείες μου, κύριε Χ. Αυτά είναι στα πόθεν όλα γραμμένα. Εγώ δεν έχω εισόδημα μόνο τη βουλευτική αποζημίωση και έχω εισόδηματα από την εταιρεία μου και η σύζυγός μου έχει εισόδημα. Λοιπόν, επανέρχομαι λοιπόν. Το δάνειό μου. Να ρωτήσω κάτι. Άρα είναι αποπληρώνω τη δόση, μην το εξηγήσουμε, είναι τα μπαλόνια που μου είπατε και λοιπά. Όχι να εξηγήσω, γιατί δεν φαίνεται να μειώνει το κεφάλαιο που λέγατε. Τα στεγαστικά δάνεια στην Ελλάδα οι τράπεζες τα δίνουν με τη μέθοδο που λέγεται μπαλόνι. Πληρώνει τα πρώτα 20 χρόνια τους τόκους και μετά αρχίζει να εξοφλάς το κεφάλαιο. Τα πρώτα 20 χρόνια πληρώνεις ελάχιστο κεφάλαιο.
Γι' αυτό και βλέπετε στο πόθεν έσμο του κεφάλαιο να μένει σχετικά σταθερό, μειώνεται αλλά με πολύ αργό ρυθμό. Σταθερό, ναι, γιατί είναι αυτό σταθερό. που αποπληρώνεται είναι οι τόκοι που δεν φαίνονται στο χρέος. Και πότε γιατί θα το αποπληρώσετε? τράπεζα για μεγάλα λεφτά. Ναι. Πότε θα το αποπληρώσετε? Γιατί κάτι τράπεζες από όλους τους πολιτικούς είναι φεσωμένες. Ναι, το άλλο δάνειο που έχω από την Εθνική Τράπεζα. Ο τραπεζικός δανεισμός για τους πολιτικούς και τους βουλευτές είναι απίστευτος αν τον δείτε. Δεν είναι. Τα δάνειά μου είναι πολύ τυπικά μεσοαστικά δάνεια. Το δάνειό μου από την Εθνική Τράπεζα των 100.000 ευρώ, που το πήρα από την Τράπεζα της Βουλής στις αρχές του 8, είναι δυστυχώς σε ελβετικό φράγκο. Πληρώνεται αυτόματα από τη βουλευτική μου αποζημίωση. Δεν έχει χαθεί καμία δόση, με πάντα βουλευτής. Δεν έχω μείνει χωρίς βουλευτική έδρα όλα αυτά τα χρόνια. Πληρώνεται αυτόματα από την αποζημίωσή μου. Δεν έχει χαθεί καμία απολύτως δόση. Αλλά λόγω του ελβετικού φράγκου, και έχω πληρώσει περίπου 100.000 ευρώ, χρωστάω Είστε ακόμα δηλαδή 100.000 και εσείς θύμα του ελβετικού φράγκου? Είμαι ένας από τους εγκλωβισμένους του ελβετικού φράγκου, ακριβώς. Άρα Μάλιστα. τα δάνειά μου δεν είναι 1.200, είναι 600-650 αυτά που πήρα στο σύνολο. Αποπληρώνονται κανονικότατα, είναι δηλωμένα στο πόθεν έσμο μου, είναι και τα δύο πράσινα και δεν έχω καμία ειδική μεταχείριση για τα δάνεια αυτά. Τελεία. Μου επιτρέπετε να ρωτήσω κάτι ακόμα, κύριε Παπακυριακόπουλε, για το θέμα αυτό? Βεβαίως. Κύριε Υπουργέ, ας κάνουμε συνολική συζήτηση. Πείτε μου κάτι. Με παραξένεψε, λόγω της πείρας που έχω σε αυτή τη δουλειά, γιατί, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, μη γιαστήκατε στο θέμα της οικίας του κυρίου Κικίλια? Γιατί βγήκατε και απαντήσατε εσείς στον κύριο Πολάκη, λες και το σπίτι ήταν δικό σας, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί μια τεράστια σύγχυση ακόμα και στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας? Και κατά δεύτερον, εάν θεωρείτε, νόμιμο είναι βεβαίως και το βλέπουμε, αλλά αν θεωρείτε ηθικό ένας υπουργός, συνάδελφός σας, όπως ο Υπουργός Πολιτικής Προστασίας, παίρνει ένα σπίτι αυτή την εποχή, με καμένα 400 σπίτια, με τις πυρκαγιές που γνωρίσαμε, αν θα το κάνατε εσείς? Αν δηλαδή θα αγοράσετε ένα σπίτι 1.200.000 ευρώ την εποχή της αντιπυρικής περίοδου? Τώρα, στον κύριο Πολάκη απήντησα. Ναι, θα απαντήσω. Στον κύριο Πολάκη απήντησα, διότι έκανα αυτό ακριβώς που έκανε προηγουμένως ο συνάδελφός σας πριν. Άφησε να αιωρείται κάτι για την ηθική μου συγκρότηση. Και δεν επιτρέπω πια, μετά από τόσο μεγάλη σπήλωση που έχει δεχθεί η τιμή και η υπόλοιψή μου επί σειρά ετών, δεν επιτρέπω πλέον μίγα στο σπαθί μου. Επειδή λοιπόν, όπως είπε πριν ο κύριος Ερέτης, άλλοι λένε για εσάς για το Κελπνό, άλλοι λένε για εσάς για την Νοβάρτσα, άλλοι λένε για τα πράσινα σπιτάκια, άλλοι λένε για το ένα, άλλοι λένε για το άλλο, σε λίγο θα λένε για το σπίτι. Επειδή λοιπόν δεν επιτρέπω πια να σπηλώνεται η τιμή και η υπόλοιψή μου, απήντησα κατευθείαν στον κύριο Πολάκη, έχω καταθέσει τους άλλους μήνυση. Και αν σας ενδιαφέρει, την 5η στις 12 το μεσημέρι στην Ολομέλεια της Βουλής συζητείται η αίτηση άρσης ασυλίας του μήνυσή μου. Και εκεί θα γίνει και θα λεχθούν όλα όπως πρέπει να λεχθούν και θα ακούσει ο κύριος Ερέτης για την Νοβάρτσα και για το Κελπνό και τι άλλο θέλει. Όχι, λοιπόν, αφήστε την Νοβάρτσα. Δεν σας ανέφερε καν για το σπίτι. Και εσείς βγήκατε και υπερασπιστήκατε έναν συνάδελφό σας, ο οποίος αποκαλύφθηκε την επόμενη μέρα. Και όλοι πιστέψαμε ότι είναι δικό σας το σπίτι. Το έκανε με τον έξυπνο τρόπο που ξέρει να το κάνει, για να αφήνει από κάτω τα τρόλ του διαδικτύου να γράφουν το όνομά μου, να λέει αυτός, εγώ δεν είπα τον Γεωργιάδη, οι άλλοι το λένε, και να σπηλώνει τη τιμή και η υπόλοιψή μου, και να ρωτάω, ξαφνικά με ρωτάει κάποιος σαν τον κύριο Σερέτη, μα είπαν κάποιοι που πήρατε σπίτι στο Κολονάκι, ή να βλέπω το πρωτοσέλιδο στο Μαγελιό την επόμενη μέρα. Άδωνης πήρε 1,2 εκατομμύρια. Δεν λέει ότι έχετε εσείς το σπίτι. Γι' αυτό ρωτάω γιατί μοιραστήκατε. Ακούστε, επειδή με τη δουλειά σου να πω το εξής. Ήταν ένα πολύ έξυπνο πρωτοσέλιδο. Ήταν ένα πολύ έξυπνο πρωτοσέλιδο. Να το φωτογραφείς. Ακούστε, ένα λεπτό. Εγώ θα δείτε είμαι δίκαιος άνθρωπος. Ήταν ένα πολύ έξυπνο πρωτοσέλιδο, γιατί είχε το 1,2 εκατομμύρια και το πρόσωπό μου, αλλά πράγματι ήταν με δίκαιος. Μέσα το κείμενο δεν έγραφε τίποτα σημαντικό για μένα. Θέλω να είμαι ειλικρινής. Με είπατε ψεκασμένο. Όπως αν το κάνατε για να πουλήσετε τη σίγουρα πουλήσετε καλά. Το κάνατε πολύ έξυπνα. Θα στο πιστώνω αυτό. Σε κάθε περίπτωση πάρα πολλοί άνθρωποι. Είναι αυτοί που κάποτε το κείμενο δεν έγραφε τίποτα για μένα και το σπίτι. Αλλά το πρωτοσέλιδο, όποιος το έβλεπε στο περίπτωμα εκκρεμασμένο, θα νόμιζε το σπίτι το πήρε ο Γεωργιάδης. Λοιπόν, και κάνατε δήλωση με τα μέλια σαν τον κύριο Βορίδη. Δεν κάνω καμία δήλωση με τα μέλη. Εγώ εξηγώ στους πολίτες μου. Εγώ δεν γνωρίζω τον Γεωργιάδη που ήξερα πριν από 25 χρόνια. Οι πολίτες πρέπει να λαμβάνουν απαντήσεις. Να καθιβρίζετε τους Εβραίους, ιδιαίτερα για ζητήματα ηθικής τάξης. Και τώρα να κάνετε γονιπετή σαν τον κύριο Γεραπετρίτη επικύψεις. Μου είναι αδιανόητο να πιστέψω τον Γεωργιάδη και ο Βορίδης. Να απαντήσω για τον κύριο Κίλια και το σπίτι, θέλετε να πάω στους Εβραίους? Να απαντήσετε. Να πούμε πρώτα απ' όλα για το σπίτι.
Λοιπόν, ο κύριος Κικίλιας, για όσους δεν το γνωρίζουν, λόγω προφανώς της μεγάλης θητείας του στο μπάσκετ, είχε ο άνθρωπος μαζέψει πολλά χρήματα. Ποια θητεία του στο μπάσκετ? Παγκίτης ήταν ο κύριος Κικίλιας και έπαιζε σε αναπληρωματικές θέσεις. Δεν ήταν ποτέ βασικός. Ναι, αναπληρώταν καλά. Από την πρώτη μέρα που έγινε βουλευτής, δεν ήταν ο Βράνκοβιτς ο Κικίλιας. Έχει δηλωμένο πόθεν έσχες μεγάλο Βασίλης. Έχω περάσει από το αθλητικό ρεπορτάζ. Ξαναλέω, ο Βασίλης ο Κικίλιας στο πόθεν έσχες του δικαιολογεί απολύτως την αγορά αυτού του σπιτιού. Εγώ ρώτησα αν είναι ηθικό, κύριε Γεωργιάδη. Σε μια περίοδο που καιγόταν η Ελλάδα, ο κύριος Κικίλιας θα πάει να αγοράσει ένα σπίτι 1,5 εκατομμυρίου. Εγώ αυτό σας ρώτησα και σας ρώτησα επίσης να μου απαντήσετε με ειλικρίνεια. Άρα, θα το κάνατε εσείς? Με συγχωρείτε, αν εγώ είχα τόσα χρήματα και μου άρεσε ένα σπίτι και μπορώ να το πληρώσω, θα το αγόραζα. Δεν είχα τόσα χρήματα, το σπίτι δεν μπορούσα να πάρω δύο σπίτι. Τόσο απλά. Αλλά δεν έχω κανένα πρόβλημα φθόνου. Δεν φθονώ κανέναν που μπορεί να το πάρει νομίμως και με για στην κούραση. Να αγόραζε ένα σπίτι 1,5 εκατομμυρίου, θα το κάνατε? Είμαι σίγουρος ότι δεν θα το κάνατε. Σας απαντώ. Δεν αισθάνομαι μέσα μου φθόνο. Εάν κάποιος έχει τα χρήματα να το πάρει, είναι νόμιμα, καλά έκανε και το πήραν, του άρεσε. Τώρα, κάτι θέλετε να μου για τους Εβραίους και να κλείσουμε. Τώρα έχω μιλήσει και πάρα πολύ. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση, γιατί με έχει φάει η ορθοστασία, κύριε Γεωργιάδη, με όλο το σεβασμό στον κύριο Σέρεν και τον κύριο Χίο. Επειδή είστε επιχειρηματίας και ξέρετε πάρα πολύ καλά τα επιχειρηματικά, είχατε δώσει σε εταιρεία στην οποία συμμετείχε ο σύζυγος της κυρίας Φόντερ Λάιεν, την Οργένεσης, ως Υπουργός Ανάπτυξης, 32 εκατομμύρια ευρώ κρατική επιχορήγηση. Θα ήθελα να μου πείτε αν αυτή η επένδυση που έκανε το κράτος με τη δική σας υπογραφή έχει αποτύπωμα και ποιο είναι αυτό. Για ποιο πράγμα μιλάμε? Δεν ξέρω για ποιο πράγμα μιλάτε. Δεν είναι αυτό που μου λέτε. 32 εκατομμύρια κρατική επιχορήγηση στην εταιρεία Οργένεσης. Δεν το ξέρω καθόλου. Δεν σας λέει κάτι? Όχι. Ωραία, να κάνω κι εγώ μια ερώτηση που θέλω. Μια τελευταία ερώτηση που θέλω να κάνω κι εγώ. Για τους Εβραίους και μετά να κάνετε την ερώτηση, αν μου επιτρέπετε. Ωραία. Μου χρωστάει μια απάντηση. Βεβαίως να απαντήσω. Και θέλω να ακουστεί και καθαρά και ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Επειδή σε θεωρώ πατριώτη, και δεν το λέω ειρωνικά, το εννοώ, θέλω να σου πω κάτι μπορεί να μην το έχετε σκεφτεί. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο συμφέρον για το ελληνικό κράτος από τη συμμαχία του με το Ισραήλ. Το Ισραήλ είναι μακράν ο πιστότερος σύμμαχος που μπορεί να έχει η Ελλάδα, διότι με το κράτος αυτό μας συνδέει μακραίων ιστορία, είμαστε δύο αρχαίοι λαοί της Μεσογείου, μας συνδέουν κοινές απειλές, κυρίως η εξανατολών απειλή που πλέον είναι απειλή και για τους Εβραίους, και μας συνδέουν οι κοινές αξίες της Δύσης που είναι η δημοκρατία, η ελευθερία, τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ο φυσικός σύμμαχος του ελληνικού έθνους και του ελληνικού κράτους στην Ανατολική Μεσόγειο είναι το Ισραήλ. Κάθε Έλληνας που αισθάνεται πατριώτης και αγαπάει την Ελλάδα πρέπει να προστατεύει αυτή τη συμμαχία ως κόρηνο φθαλμού. Αυτή είναι η γνώμη μου για το Ισραήλ και για αυτό το κράτος αυτό το υπερασπίζομαι και το θεωρώ μεγάλο συμφέρον για τον τόπο μου το κράτος που λέει το Ισραήλ να πηγαίνει καλά. Οπότε η ακύρωση του EastMed θα πρέπει να σας ενόχλησε και να τη θεωρείτε και ενάντια στα εθνικά συμφέροντα, κύριε Υπουργέ. Ποια είπατε? Η ακύρωση του αγωγού EastMed θα πρέπει να σας ενόχλισε, γιατί πλήττει και την Ελληνό. Η ακύρωση είναι, μακάρι να μπορούσε να γίνει ο EastMed. Ο EastMed, επειδή έχω ασχοληθεί με το EastMed, είναι ένα έργο πάρα πολύ δύσκολο, κυρίως διότι τα βάθη στην Ανατολική Μεσόγειο είναι πάρα πολύ μεγάλα και οικονομικά, τεχνικά το έργο αυτό δεν έβγαινε. Μα δεν ακυρώθηκε γι' αυτό, κύριε Γεωργιάδη. Ακυρώθηκε γιατί η κυρία Νασμπουράκογλου έστειλε επιστολή στο Κογκρέσο και λέει δεν είναι υπέρ των αμερικανικών συμφερόντων τώρα. Νόμος του αμερικανικού κράτους ήταν. Σήμερα το κράτος του Ισραήλ είναι ο πιστότερος και πολυτιμότερος σύμμαχος της Ελλάδος. Και τότε γιατί δεν αγωνιστήκαμε για τον EastMed? Και ο πολυτιμότερος σύμμαχος της Ελλάδος. Και στο Κογκρέσο και στα διεθνή φόρα και με τις κοινές στρατιωτικές ασκήσεις και με τις πολλές εβραϊκές επενδύσεις στην Ελλάδα και με τους τουρίστες από το Ισραήλ που έρχονται κατά εκατομμύρια στην Ελλάδα. Μας συνδέουν πολλά με τον εβραϊκό λαό. Ο αντισημιτισμός πρέπει να ξεριζωθεί από την Ελλάδα. Είναι ζημιά για την Ελλάδα ο αντισημιτισμός. Είναι αντιπατριωτική πράξη ο αντισημιτισμός. Ο εβραϊκός λαός είναι ένας λαός που αγαπάει την Ελλάδα και έχουμε δεσμούς μαζί του. Πρέπει να τον σεβόμαστε και να τον παραδεχόμαστε για τα επιτεύγματα. Στο τηλεάστη ήμουνα φανατικός ακροατής της εκπομπής σας, τηλεθεατής.
Με είχατε Πρώτα απ' μαγεύσει όλα με στο αυτά που λέγατε. τηλεάστη ουδέποτε Για τους Εβραίους και μαζί με τον κύριο Πλεύρη. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Και πώς Στο ξαφνικά τηλεάστη θα τέτοια κάνει το λάθος μεταστροφή ιδεών να έχω αναφερθεί μέσα σε στο μια βιβλίο του Κώστα δεκαετία. Πλεύρη. Αυτό με παραξενεύει εμένα. Αυτό ρώτησα. Είχα κάνει το λάθος να αναφερθώ στο βιβλίο του Κώστα Πλεύρη, για το οποίο έχω ζητήσει δημοσίως συγγνώμη και ξαναλέω. Όποιος καταλαβαίνει από γεωπολιτική και όποιος καταλαβαίνει από τα εθνικά συμφέροντα, πιστότερος και πολυτιμότερος σύμμαχος για το ελληνικό έθνος, το ελληνικό κράτος, το ελληνικό λαό από το Ισραήλ δεν μπορεί να υπάρξει. Άρα το Γρηγόρη Σερέτης, κύριε Χie, να ακούσουμε και τον Γρηγόρη το Σερέτη. Αυτό μου λέτε. Σας λέω ότι είναι προς το συμφέρον της Ελλάδας οι καλές για το Ισραήλ. Γρηγόρη Σερέτη. Επειδή είμαι Μακεδόνας και σας θυμάμαι να λέτε ότι θα ακυρώσετε τη συμφωνία των Πρεσπών αν εκλεγεί το Βήμερο. Και τελικά όταν εκλέχθηκε το Βήμερο. Συγγνώμη. Είπατε, με θυμάστε, αλλά δεν θα την ακυρώσω. Βάλτε μου ένα βίντεο τώρα προεκλογικό που έχω πει εγώ θα την ακυρώσω. Βάλτε μου ένα βίντεο. Αν εκλεγεί το Βέμερο, το έχετε πει, δεν θα με βγάλετε τρελό. Βάλτε μου ένα βίντεο που λέω ότι εγώ θα την ακυρώσω. Τελικά για εσάς, απαντήστε μου, είναι η συμφωνία των Πρεσπών προδοτική, ναι ή όχι? Πρώτα απ' όλα προδοτική με την έννοια της μειοδοσίας δεν την έλεγα όταν ψηφίστηκε. Και έχω τσακωθεί στο Βελίδιο που είστε Μακεδόνας. Όχι, προδοτική δεν είναι σε καμία περίπτωση. Προδοτική δεν είναι. Η συμφωνία των Πρεσπών. Είναι κακή συμφωνία. Δεν είναι ελληνική. Είναι κακή συμφωνία. Εγώ πολέμησα αυτή τη συμφωνία. Δεν ήθελα να ψηφιστεί αυτή η συμφωνία. Κατέβηκα στα συλλαλητήρια. Θυμάμαι ακόμα τον εαυτό μου να είμαι στα ραδιόφωνα στη Θεσσαλονίκη. Νομίζω και στο Focus τότε και να λέω και κάπου λέγανε μειοδοσία. Και είπα όχι, μειοδοσία δεν είναι. Εγώ δεν χωρίζω έτσι εύκολα τους Έλληνες σε προδότες. Δεν θα πω εύκολα πρώην Πρωθυπουργό, έστω και τον Τσίπρα προδότη. Και επειδή λέτε ότι είστε Μακεδόνας και θυμάστε, θα σας πω κάτι που το βίντεο είναι στη διάθεσή σας. Προεκλογικά, πρώτων εκλογών του 19, είμαι προσκεκλημένος από τον κύριο Στέργιο Καλόγυρο στο Βελίδιο. Έχουν σηκωθεί κάποιοι συντοπίτες μου εκεί και έχουν πει θα ακυρώσετε τη συμφωνία αν γίνεται κυβέρνηση. Και λέω όχι, δεν θα την ακυρώσουμε. Και μάλιστα έγινε και φασαρία μέσα στο Βελίδιο εκείνη την ημέρα. Εγώ ψέματα στο λαό δεν θα πω ποτέ. Καλά πλάκα μας κάνετε. Δεν έχετε πει και καμιά αλήθεια. Εσείς να γίνετε πρωθυπουργός αύριο, δεν μπορείτε να ακυρώσετε τη συμφωνία χωρίς τη Κύριε Σερέτη, επιτρέψτε μου λίγο να βοηθήσω την κουβέντα, γιατί ο κύριος Κυρανάκης, ο οποίος ήταν εκπρόσωπος του κόμματος προεκλογικά πριν τις εκλογές του 2019, είχε δηλώσει σε συνέντευξή του ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα ακυρώσει τη συμφωνία των Πρεσπών. Δεν το ξέρω αυτό που λέτε, δεν το είχατε γνωρίζω. Εμένα με ρωτήσατε για μένα. Και μπορώ να σας αποδείξω με δεκάδες βίντεο του ουδέποτε το είχα πει. Και στο Βελίδιο το είπα στον κόσμο. Όταν το λέει εκπρόσωπος του κόμματος. Με τον κύριο Φίλη στην ΕΡΤ τότε και τον κύριο Κοτρότσο με ρώτησε, δεν θα ακυρώσουμε τη συμφωνία. Ο κόσμος πρέπει να ξέρει την αλήθεια. Είναι μια πολύ κακή συμφωνία. Δώσαμε μάχη να μην ψηφιστεί από τη Βουλή. Αλλά από την αν έχουμε τη δήλωση του κυρίου Γεωργιάδη. Ένομες συνέπειες. Και ο Πρωθυπουργός έχει δηλώσει ότι ποτέ δεν θα αποδεχθεί έναν Πρωθυπουργό που θα λέει ότι είναι από τη Βόρεια Μακεδονία. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης στη Βουλή των Ελλήνων τη μέρα που ψηφιζόταν η συμφωνία στην ομιλία του είπε ότι αν ψηφιστεί η συμφωνία δεν μπορεί να ακυρωθεί. Αυτά είναι η ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη στη Βουλή. Μην προσπαθείτε να μας βάλετε η Μακεδονία ήταν, είναι και θα είναι ελληνική η Μακεδονία. Ήταν, είναι και θα είναι ελληνική η Μακεδονία. Συμφωνούμε, δεν έχω καμία αντίρρηση που λέτε. Κύριε Υπουργέ, μην το παρακάνετε. Προφανώς συμφωνούμε. Εγώ δεν έχω συμφωνήσει με αυτό. Με μπερδεύετε μάλλον. Είστε πολύ φάουλ όλοι σας και ο κόσμος σας αποκαλεί, δεν θέλω να το πω, προδότες σας αποκαλεί. Όλους σας αποκαλεί προδότες. Και τον Τζιτζικώστα και τον Μητσοτάκη. Άμα είμαστε όλοι πολιτικοί προδότες, τότε το ελληνικό έθνος δεν αξίζει τίποτα. Και τον άλλο που ήταν Υπουργός Μακεδονίας και Θράκης, που δεν θυμάμαι το όνομά του, και όλους σας αποκαλούν που πηγαίνατε μπροστά στις γραμμές και μετά πήγατε στη Βουλή και εκλέγονται και επανεκλέγονται και επανεκλέγονται είμαι θα προδότες, τότε ο ελληνικός λαός είναι σκάρτος, αυτό μου λέτε, και εκλέγει προδότες. Εγώ δεν πιστεύω ότι ο ελληνικός λαός είναι σκάρτος, δεν το πιστεύω αυτό που λέτε. Πιστεύω ότι ο ελληνικός λαός είναι υπέροχος λαός και δεν μπορεί να εκλέγει σε εγώ προδότες. Άρα δεν δέχομαι αυτό που λέτε. Αλλά εγώ άλλο ήθελα να σας ρωτήσω. Πείτε μου κάτι. Έχετε κάποια εμπλοκή, ειλικρινά, με το θέμα των ανεμογεννητριών? Γιατί γνωρίζω ότι ένας από τους καλούς σας φίλους, ο κύριος Σάκης Κατσέλης, ο οποίος είναι στην περιοχή της Βιωτίας και της Φθιώτιδας και αναπτύσσεται πάνω στις μεγάλες δουλειές των ανεμογεννητριών, ήταν ένας απλός δάσκαλος που δεν ξέρω αν δικαιολογείται το πόθεν έσχες. Του είναι φίλος σας, τον έχουμε και φωτογραφία. Αν θέλετε να σας το δείξω. Πολύ φίλο μου, το εκτιμώ πάρα πολύ. Ο άνθρωπος αυτός, ξέρετε τον κύριο Κατσέλη.
Βεβαίως, φανταστικός άνθρωπος. Από τους πιο έξυπνους ανθρώπους που γνωρίζει στη ζωή μου. Φανταστικός άνθρωπος, μάλιστα. Ναι. Ερώτημα. Τι έχετε εναντίον του κ. Κατσέλη, δεν κατάλαβα. Άλλο, δεν έχω κάτι εγώ εναντίον του κ. Κατσέλη. Είναι δυνατόν να έχω κάτι. Εγώ δημοσιογράφος είμαι, δεν είμαι επιχειρηματίας, ούτε ανταγωνιστής. Ναι. Έχετε κάποια εμπλοκή επιχειρηματική με το θέμα των ανεμογεννητριών? Όχι, βέβαια. Τι δουλειά να έχω με τους ανεμογεννητριές? Γιατί βάζετε πλάτη στον κ. Κατσέλη, αυτόν τον άνθρωπο? Αυτός δεν είναι ο κ. Κατσέλης? Δεν είδα καλά τη φωτογραφία, αλλά πιθανόν. Έχω πάνω αυτό το σκάτι, δεν βλέπω. Ναι. Στις δουλειές του κ. Κατσέλη, όταν ο κ. Κατσέλης, και πώς κάνετε παρέα με τον κ. Κατσέλη, όταν ο άνθρωπος αυτός, ξέρετε ότι βάσει του πορίσματος του εισαγγελέα, του πρώην εισαγγελέα Βουρλιώτη, του εισαγγελέα Επιτιμή, εμπλέκεται στο θέμα της φοροδιαφυγής του Ρέμου του 1,5 εκατομμυρίου ευρώ. Φέρετε ο Κατσέλης που είναι φίλος σας. Μία πάλι δουλειές. Και πλάτη, στο δυτικό κόσμο. Μία. Και πλάτη. Στο δυτικό. Να εμπλέκεται στο θέμα της φοροδιαφυγής του Ρέμου, έχοντας μεταβιβάσει ποσά κατά τον κύριο Βουρλιώτη στον κύριο Ρέμου που τα πήρε από τις συναυλίες στο Ντουμπάι. Πώς μπορεί να είναι φίλοι σας αυτοί οι άνθρωποι που σε λίγο θα πάνε κατηγορούμενοι? Και ο κύριος Ρέμος είναι φίλος μου και τον ακούω και τραγούδι και μ' άρεσε και πάρα πολύ. Είναι και ο κύριος Ρέμος? Βεβαίως, πολύ φίλος μου. Είναι ηγέτης στην πίτα μου, θυμάστε, και μου έχει ευχηθεί. Τον Βουρλιώτη φοροφυγάς. Πώς μπορείτε και κάνετε παρέα με κατηγορούμενους φοροφυγάδες? Ο αξιότιμος τον έχω ψηφίσει εγώ για να ενωθεί η θητεία του. Να μιλήσω όμως τώρα. Κύριε Χίε, δεν ακούγεστε, κύριε Χίε, να απαντήσει. Τα δάση για να τις βάλουν αυτόρωτο. Πάμε λοιπόν, πάμε. Ο κύριος Βουρλιώτης κάνει τη δουλειά του πολύ σωστά και βγάζει πορίσματα που του κάνουν εντύπωση. Δεν σημαίνει το πόρισμα της αρχής. Ποια εντύπωση? Ναι. Το πόρισμα της αρχής δεν είναι καταδίκη. Και εσείς τον βάλατε. Μα το εισαγγελικό πόρισμα δεν είναι καταδίκη. Τον βάλατε. Το εισαγγελικό πόρισμα για να είναι καταδίκη πρέπει να αποδειχθεί σε μια δικαστική διαδικασία. Όταν κάποιον τον ψάχνει ο οικονομικός εισαγγελέας δεν σημαίνει ότι είναι ένοχος. Τον ψάχνει για φοροδιαφυγή 1,5 εκατομμυρίου μέσω των κοινών σας φίλων. Κυριαρχία 100 φορές θα πω όπως το καταλάβετε. Μέχρι κάποιος να καταδικαστεί σε δικαστήριο είναι αθώος. Είπα εγώ ότι καταδικάστηκε. Αυτό πιστεύω στο δυτικό κόσμο. Εγώ άλλο λέω. 100 ο Κατσέλης που ήταν δάσκαλος και δεν δικαιολογείται το ποσό του από το πόθεν έσχεση για να επενδύει εκατομμύρια ευρώ. Γυρίστηκε λέει από το δασκαλάκος που ήταν παιδιά ότι ο Γεωργιάδης είναι η πλάτη μου. Αυτό είναι ο κύριος Κατσέλης. Ότι η πλάτη μου είναι ο κύριος Γεωργιάδης. Απαντώ εκ νέου. Οι εισαγγελικές αρχές θα κάνουν τη δική τους τη δουλειά. Για μένα που πιστεύω στην ελληνική δικαιοσύνη, για μένα που πιστεύω στην ελληνική δικαιοσύνη, ισχύει πάντα το τεκμήριο της αθωότητας για όλους τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι είναι αθώοι έως ότου αποδειχθεί κάτι διαφορετικό σε ένα δικαστήριο. Για επιχειρηματίες ανεμογεννητριών, για τους νταβαντζίδες της ενέργειας, τους οποίους τους έχετε χωρικού στο κόμμα σας, πρέπει να σας ότι πω βάζετε πλάτες για να γίνονται οι δουλειές. Χθες πήγα στο Βερολίνο. Για να προσγειωθώ στο αεροδρόμιο του Βερολίνου, αξίζει να πάτε μια μέρα να κάνετε μια έρευνα που σας αρέσουν οι ανεμογεννήτριες. Δεν θέλω να δω ανεμογεννήτριες επί μισή ώρα, θέλω να δω δάση, επί μισή ώρα το αεροπλάνο πετούσε πάνω από χιλιάδες ανεμογεννήτριες. Όλα τα δάση της Γερμανίας είναι γεμάτα ανεμογεννήτριες. Ο Κατσέλης τις βάζει και εκεί. Δεν μου απαντάτε για τον κύριο Ρέμο. Δεν μου απαντάτε για τίποτα. Η ενέργεια των ανεμογεννήτριες είναι κοινή ενέργεια είναι φιλική στο περιβάλλον και χρησιμοποιήσουμε για την ελληνική οικονομία. Δεν κάνει ζημιά στα δάση και όλα αυτά είναι συνωμοσιολογίες. Συγγνώμη λίγο, βάλτε μία παύση. Μία παύση, κύριε Χίε. Κύριε Χίε, σας παρακαλώ, μία παύση. Κάναμε αναφορά σε ένα βίντεο, με ενημερώνω ότι το έχουμε στο κοντρόλ. Μπαίνουν ανεμογεννήτριες, κύριε Χίε. Ο κύριος Άκης Κατσέλης είναι άνθρωπος που προσφέρει με την επιχειρηματική δράση στην Ελλάδα. Τι προσφέρει στις ανεμογεννήτριες? Συγγνώμη, να κάνουμε μια παύση να δούμε το βίντεο. Ανεμογεννήτριες σημαίνει φτηνότερο και καθαρότερο ρεύμα. Τι λέτε τώρα? Βλέπετε φτηνότερο ρεύμα να υπάρχει στην Ελλάδα? Φτηνότερο και καθαρότερο. Τα μαλλιά. Σε όλο τον δυτικό κόσμο, όπου και να πάτε, βάζουν όλοι οι σοβαροί άνθρωποι ανεμογεννήτριες αν μπορούν. Και εμείς εδώ τις βρίζουμε. Βάζουμε, ρεύμα το δάσο. Να δούμε το βίντεο, κύριε Χίε. Έχετε το θράσος να βγαίνετε και να λέτε ότι πρέπει να γίνει η Ελλάδα η μπαταρία της Ευρώπης. Είστε σοβαρός, κύριε? Πολύ καλό. Είστε σοβαρός? Μόλις ακούς τους απατεώνες που συναναστρέφεστε. Κύριε Χίε. Κύριε Χίε, γιατί βγάζετε δικαστικό πόρισμα μόνο σας? Μία παύση να δούμε το βίντεο. Από εσάς πήρε να μου γίνει ο κ. Κατσέλης, δεν κατάλαβα.
Λοιπόν, μισό λεπτό υπομονή να δούμε ένα βίντεο, κύριε Γεωργιάδη, για να το σχολιάσουμε μαζί. Πάμε να το δούμε. Εμείς να λέει τα Σκόπια Μακεδονία σε επίσημες συναντήσεις ότι ο Μητσοτάκης δεν θα καταγγείλει τη συμφωνία. Θα καταγγείλει τη συμφωνία, λέτε. 100%. Όπως ακριβώς το λέει το άρθρο 19 της συμφωνίας. Θα καταγγείλει ο Πρωθυπουργός τη συμφωνία των Πρεσπών. Η συμφωνία Το άρθρο 19 στο άρθρο 19 προβλέπει τη διαδικασία που ακολουθεί μια χώρα όταν το ένα από τα δύο μέρη παραβιάζει τη συμφωνία. Είναι απολύτως προφανές ότι αν μια κυβέρνηση. Ότι ο Πρωθυπουργός θα καταγγείλει τη συμφωνία των Πρεσπών. Αν μια κυβέρνηση βλέπει το άλλο μέρος. Οτιδήποτε προβλέπεται δεν εφαρμόζει. Φυσικά και εφαρμόζει. Λέω και να προβλέπεται. Δηλαδή, ναι, αλλά πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας και τις διπλωματικές κινήσεις, τις συνθήκες κάθε περίοδου. Δηλαδή, λέτε ότι ο κύριος Μητσοτάκης, σας ξαναρωτάω, θα καταγγείλει τη συμφωνία των Πρεσπών. Εάν η κυβέρνηση της Βόρειας Μακεδονίας καταπατήσει. Εγώ ομολογώ πως είχατε απόλυτο δίκιο, κύριε Γεωργιάδη. Είναι ακριβώς έτσι όπως το λέτε, ότι η συμφωνία μπορεί να καταγγελθεί και τα τετελεσμένα της. Είχατε απόλυτο. Κι όμως, κύριε Γεωργιάδη, εσείς θα καταργήσετε. Είδατε που δεν θα καταργήσουμε, είπα θα καταγγείλουμε. Το ίδιο δεν είναι καταγγελία. Άρα, δεν είναι το ίδιο. Νομικά δεν είναι καθόλου το ίδιο. Το θα καταγγείλουμε το έχουμε ήδη κάνει. Χθες στο Βερολίνο που ήμουν ο κύριος Πρωθυπουργός της Βόρειας Μακεδονίας, ο κύριος Μητοσόφσκι, πώς λέγεται, βαρέθηκα να τον ακούω να λέει η Βόρεια Μακεδονία και η Βόρεια Μακεδονία και η Βόρεια Μακεδονία. Ξέρετε, πολλοί πολιτικοί, όχι μόνο στην Ελλάδα, προτιμούν να δουλεύουν τον κόσμο. Και ο κύριος αυτός λοιπόν εξελέγει στα Σκόπια, λέγοντας θα καταγγείλω τη συμφωνία των Πρεσπών. Και μόλις βρέθηκε χθες στη Γερμανία, Βόρεια Μακεδονία την ανέβαζε, Βόρεια Μακεδονία την κατέβαζε. Πάμε να δούμε και τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Κύριε Υπουργέ, να δούμε. Συγγνώμη, κύριε Υπουργέ, να δούμε και τον Κυριάκο Μητσοτάκη για να έχουμε σφαιρική εικόνα. Πάμε. Θέλω λοιπόν εδώ, από την πρωτεύουσα της Μακεδονίας, να στείλω ένα ξεκάθαρο μήνυμα σε όλους τους αποδέκτες. Η Νέα Δημοκρατία θα καταψηφίσει αυτή τη συμφωνία είτε τώρα είτε στην επόμενη Βουλή. Μπορείτε πάντως να την καταγγείλετε. Συγγνώμη, γιατί κύριε Παπαγγελόπουλο, πάλι την πατήσατε. Δεύτερο βίντεο την πατάτε. Ο κύριος Μητσοτάκης μιλάει πριν την ψηφοφορία για τη συμφωνία των Πρεσπών στη Βουλή και λέει ότι η Νέα Δημοκρατία θα την καταψηφίσει. Είτε σε αυτήν είτε στην επόμενη Βουλή, γιατί τότε συζητούσε ο Τσίπρας ότι θα έφερε τη συμφωνία στην επόμενη Βουλή. Αλλά πείσατε τέλει τον Σταύρο Θεοδωράκη να την ψηφίσει αυτός. Αν θυμάμαι καλά, κύριε Παπαγγελόπουλε, η Νέα Δημοκρατία καταψήφισε τη συμφωνία. Δηλαδή έκανε ακριβώς αυτό που λέει το βίντεο που παίξατε. Θα την καταγγείλετε εν ολίγης. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είχατε πει, κύριε Γεωργιάδη. Θα την καταγγείλετε. Η καταγγελία της παραβιάσεως στον κύριο Μητοσόφσκι έχει ήδη γίνει τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Όχι. Ως συνέπεια αυτής της καταγγελίας, ο κύριος Πρωθυπουργός της Βόρειας Μακεδονίας, όπου πλέον εμφανίζεται δημόσια Βόρεια Μακεδονία, αναφέρει τη χώρα του. Μα η συμφωνία αυτή έχει ψηφιστεί από τη Βουλή των Ελλήνων γράφει η Δημοκρατία της Μακεδονίας. Της Διεθνούς Συμφωνίας. Και κύριε Κυριακόπουλο, να θέσω τώρα εγώ ένα ερώτημα. Η χώρα αυτή μπήκε στο ΝΑΤΟ το Φεβρουάριο του 19 μετά τη Συμφωνία των Πρεσπών και ήρε η Ελλάδα το βέτο ο τότε Πρωθυπουργός κύριος Τσίπρας. Αν αύριο σταματήσει να υπάρχει αυτή η συμφωνία, θα βγει η χώρα αυτή από το ΝΑΤΟ και δεν το ήξερα. Αν καταργηθεί λοιπόν η συμφωνία, ξέρετε πώς θα είναι αυτή η συμφωνία, πώς θα είναι αυτή η χώρα στο ΝΑΤΟ? Για πείτε μας. Ως Μακεδονία σκέτη. Αυτό έλεγε και ο Τσίπρας. Αυτό έλεγε και ο Τσίπρας όταν το ψήφιζε. Μα ο Τσίπρας αυτό έλεγε ο Τσίπρας. Το βέτο που είχε κρατήσει ο Κώστας Καραμανλής στο Βουκουρέστι, το αφαίρεσε ο Τσίπρας. Και ξέρετε κύριε Πακυρακόλου πώς έγινε πρωθυπουργός ο Τσίπρας και κατάφερε να το κάνει αυτό? Γιατί άνθρωποι σαν και εσάς, προσωπικά σαν και εσάς, στηρίξατε τον Τσίπρα. Γιατί εσείς, αν θυμάμαι καλά, στηρίξατε τον Πάνο Καμένο και κάνατε την κυβέρνηση στο ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ο Τσίπρας έγινε πρωθυπουργός χάρη σε εσάς, τον κύριο Πακυρακόλου. Έχετε απόλυτο δίκιο. Άρα ο Τσίπρας κατήχησε το βέτο του Καραμανλή. Ψήφισε τη συμφωνία των Πρεσπών? Ως Βόρεια Μακεδονία ποιος ψήφισε τη συμφωνία των Πρεσπών? Τον κύριο
Παπακυριακόπουλο. Κύριε Γεωργιάδη. Έριξα τότε το Σαμαρά. Άρα λοιπόν κύριε Γεωργιάδη, μόλις επαναλάβατε το επιχείρημα του Αλέξη Τσίπρα ότι αν καταργηθεί η συμφωνία θα λέγονται Μακεδονία. Μα τι λέμε τώρα. Υπάρχει και τα Σκόπια μπήκαν στο ΝΑΤΟ ως Βόρεια Μακεδονία και δεν μπορούμε πια να καταργήσουμε τη συμφωνία. Δεν μπορούμε να την καταργήσουμε, λέτε. Όχι, να την καταργήσουμε, όχι. Πώς το λέτε αυτό? Γιατί αν την καταργήσουμε μονομερώς, τα Σκόπια θα μείνουν πια στον ΝΑΤΟ. Υπάρχει και το δίκαιο των συνδικών στη Βιέννη, λοιπόν, κυρία Άδωνη Γεωργιάδη. Τα ξέρετε καλά τώρα. Εάν πράγματι σας πειράζει αυτό το θέμα τόσο πολύ, θα σας συνέστηνα να πάτε σε έναν παπά να εξομολογηθείτε. Γιατί με τον πόλο που κάνετε στο Σαμαρά, φέρατε τον Τσίπρα και έγινε αυτή η συμφωνία. Καλά τα λέτε, κύριε Γεωργιάδη. Εσείς τη χαρακτηρίσατε ιστορική τη Συμφωνία των Πρεσπών. Εσείς τη χαρακτηρίσατε ιστορική τη Συμφωνία των Πρεσπών. Προσωπικά ο Παπακυριακόπουλος. Έτσι είμαστε νοημένοι. Ωραία. Συγγνώμη, κύριε Γεωργιάδη. Τη Συμφωνία των Πρεσπών τη χαρακτηρίσατε ιστορική. Για τον γάμο ομοφυλοφίλων κάνατε εσείς με εσάς τους βουλευτές. Ποιος θα το περίμενε? Μα συγγνώμη, μία ροή είναι όλα. Μα είστε ένας υπουργός επί παντός επιστητού, επί κάθε καιρού. Ξέρω ότι μπορείτε να απαντήσετε σε όλα. Μα τι λέτε, κύριε Γεωργιάδη? Μου δίνετε μεγάλη αξία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν ανέβω κατεβάζω κυβερνήσεις. Πιστεύω έχω απαντήσει όλα, δεν χρειάζεται. Τα βίντεο φίλος με τον κύριο Σαμαρά. Μην μου πείτε ότι δεν είστε πολύ φίλος με τον κύριο Σαμαρά. Τα λέτε και έχετε αγκαλιαστεί. Έχετε μια φιλική σχέση με τον κύριο Σαμαρά. Βεβαίως, προφανώς, βεβαίως. Έτσι λοιπόν. Και ήσασταν και υπουργός. Ξέρω ότι ο κύριος Σαμαράς στρέφει καλά σε αισθήματα για σας και έχει και μια φιλία. Μπορείτε να μου πείτε πού το πάει ο Σαμαράς και πού το πάει ο Καραμανλής και γιατί πάνε κόντρα με το Μητσοτάκη και με τη Νέα Δημοκρατία? Για εξηγήστε το μου για να το καταλάβω. Εγώ τι να δεν μπορώ να σας πω κάτι σε αυτό. Γιατί ο Σαμαράς δεν πήγε στο πάρτι? Πιστεύω ότι η Νέα Δημοκρατία έχει ιστορικό πρόβλημα, όχι δεν το πιστεύω. Μην μου λέτε τώρα δεν ξέρω. Ξέρετε, μα σας λέω, δεν πιστεύω ότι έχει απολύτως κανένα εσωτερικό πρόβλημα. Και ο Καραμανλής είναι ψυχραμένος με τον Μητσοτάκη. Μπορεί εσάς να μην σας αρέσει πάρα πολύ, αλλά θα σας το πω όπως πραγματικά το πιστεύω. Ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης είναι ένας εξαιρετικός πρωθυπουργός και αν συνεχίσει να λύνει τα προβλήματα των ανθρώπων θα διεκδικήσει επαξίως και τρίτη πρωθυπουργική θητεία. Να μην ανησυχείτε. Πάντως, κύριε Υπουργέ, πιστεύω ότι αν πηγαίνατε στη στιγμή της αλήθειας δεν θα περνούσατε ούτε τον πρώτο γύρο. Όταν έρθει η ώρα το 27 των εθνικών, ούτε τον πρώτο γύρο. Από τον πρώτο γύρο η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά να λέτε ότι είναι ο κύριος Μητσοτάκης. Εγώ άλλο ρώτησα. Ρώτησα ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Καραμανλής τι έχουν με τον κύριο Μητσοτάκη και δεν πάνε στα πάρτι. Θα ρωτήσετε τον κύριο Σαμαρά. Δεν τους αρέσει το Τουρκετζία. Είστε φίλος με τον κύριο Σαμαρά. Δεν μπορεί να μην σας έχει πει κάτι. Θα ρωτήσετε τους ίδιους. Δεν είναι δική μου δουλειά. Η Νέα Δημοκρατία είναι μπετόν αρμέ, η κυβέρνηση σταθερή, η κοινοβουλευτική πλειοψηφία σταθερή. Έχουμε 3 χρόνια εντολή από τον ελληνικό λαό να λύσουμε τα προβλήματά του. Θα λύσουμε τα προβλήματά του και θα μας κρίνει ο λαός κάλπες το 27. Όπως γίνει η δημοκρατία. Ο Σαμαράς τι έχει με το Μητσοτάκη? Αυτό ρωτάω. Λοιπόν, νομίζω είναι η αιώνια έχθρα. Και για τον πόθεν είναι η Μπακογιάννη. Μία ώρα κάναμε. Αυτό το πείτε μου τώρα. Θα μου πείτε. Μια τελευταία ερώτηση. Μια τελευταία ερώτηση. Και το λόγο να κάθομαι να κάνω ερωτήματα. Εδώ είστε ένας άνθρωπος που ξέρω ότι. Θέλει και ο κύριος Σερέτης να σας ρωτήσει για τον Τουρκετζίαν πότε θα το καταργήσετε, αλλά δεν ξέρω αν θα. Δεν γνωρίζω. Δεν γνωρίζω. Θα ρωτήσω τον κύριο Σαμαρά, τον κύριο Καραμανλή. Δεν γνωρίζω. Δεν γνωρίζω. Ο κύριος Σερέτης, μια τελευταία ερώτηση και κλείνουμε. Εντάξει, ωραία, κύριε Άδωνη, συμφωνείτε με τη συνεκμετάλλευση του Αιγαίου με τους Τούρκους? Πείτε μας λίγο, ναι ή όχι. Απλή απάντηση, ναι ή όχι. Δεν τίθεται κανένα ζήτημα συνεκμετάλλευση του Αιγαίου. Δεν τίθεται κανένα ζήτημα, ναι. Στη Θράκη είδατε τι έγινε με το μουφτί. Τι έχετε να πείτε για τη Θράκη? Πιστεύω έχει δράσει ήδη το Υπουργείο Εξωτερικών κατά τον τρόπο που ήταν απαράδεκτο γεγονός. Υπουργείο Εξωτερικών στη Θράκη. Απαράδεκτο γεγονός. Το Υπουργείο Εξωτερικών στη Θράκη. Εφόσον έχουν εμπλακεί υπάλληλοι τουρκικού προξενείου, αν έχουν εμπλακεί υπάλληλοι τουρκικού προξενείου, είναι κατά βάση ζήτημα Υπουργείου Εξωτερικών, ασφαλώς. Υπάλληλοι. Εδώ δείξαμε τα πρόσωπα. Εργαζόμενος στο ΕΣΥ είναι ο φερόμενος δράστης. Και τον εξήβριζαν, κύριε Γεωργιάδη. Ήταν γενικός γραμματέας εκεί. Η δικαιοδοσία για υπαλλήλους άλλου κράτους είναι στο Υπουργείο Εξωτερικών. Κύριε Γεωργιάδη, μιλάμε για εργαζόμενο στο ΕΣΥ. Είναι εντός της ελληνικής επικράτειας και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δημιουργεί πρόβλημα. Δεν είναι εργαζόμενο στο ΕΣΥ. Ο κύριος Τσετίν λέτε. Ο κύριος Τσετίν είναι ιδιώτης γιατρός στην Ξάνθη. Δεν είναι γιατρός στο ΕΣΥ. Κάνει βάρδιες στο ΕΣΥ των γιατρών. Όπως είναι το κράτος της Δημοκρατίας. Μιλάτε γιατί δεν ακούγεται τίποτα. Λοιπόν. Που σε είπα τα το λένε. Όποιος αμφισβητεί
τον πατριωτισμό του Κυριάκου Μητσοτάκη αυτής της κυβερνήσεως κάνει μεγάλο λάθος. Ναι, τον αμφισβητούμε για βεβαίως. Θεωρούμε ότι είναι αυτά τα 5 χρόνια που κυβερνά ο Μητσοτάκης, κύριε Χίε. Αυτά τα 5 χρόνια που κυβερνά ο Μητσοτάκης, κύριε Χίε, φτιάχτηκε πολύ καλύτερα από πριν ο τείχος στον Εύρο και αποκρούστηκε η εισβολή του 2020. Αγόρασε η Ελλάδα τα Ραφάλ, εξυγχρόνισε τα F-16, πήρε τις φρεγάτες, ισχυροποίησε τις ένοπλες δυνάμεις και έχει φτιάξει αυτή η κυβέρνηση στην Ελλάδα πολύ ισχυρότερη από πριν. Αυτή είναι πατριωτική πράξη και δεν επιτρέπεται να αμφισβητεί τον πατριωτισμό του Έλληνα Πρωθυπουργού. Δεν επιτρέπεται. Δυστυχώς τον αμφισβητούμε και τον πατριωτισμό μερικών υπουργών που είναι δίπλα. Και αμφισβητούμε και την γνησιότητα ότι ανεβαίνει στον υπουργικό τόπο ένα πολιτικό για να προδώσει την Ελλάδα. Που ήταν μέσα στο μαξί. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνουμε. Κύριε Γεωργιάδη. Μισούς από αυτούς έχετε συνδετημόνες. Λοιπόν, μακάρι να είχαμε άφθονη ώρα, κύριε Γεωργιάδη, να λέγαμε για το τουρκολιβικό μνημόνιο, να λέγαμε για την διευθύντρια του Ελιαμέ, να λέγαμε για τα 200 εκατομμύρια στην εταιρεία του Κότς. Δεν έχουμε. Λοιπόν, εγώ θέλω να... Λοιπόν, την αγαπάμε την Ελλάδα και την φροντίζουμε όσο μπορούμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Με καλή διάθεση. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Ειλικρινά απαντήσατε σε όλα. Ευχαριστώ για την προσωπική διαφήμιση που μου κάνατε. Με υπερτιμάτε και δεν μου αξίζει. Λοιπόν, για να μην αδικήσω ιστορικά τον Πάνο Καμένο, δεν είμαι άδικος. Λοιπόν. Ο Πάνος Καμένος έφυγε τότε από την κυβέρνηση του Τσίπρα λόγω της Συμφωνίας των Δεσπών και την πολέμησε. Ήθελα να με δίκαιο με τους ανθρώπους και τους πολιτικούς αντιπάλους. Ευτυχώς. Αλλά τότε δυστυχώς είχε φροντίσει ο Τσίπρας να εξαγοράσει το μισό του βουλευτές. Λοιπόν, και έτσι έγινε ό,τι έγινε. Λοιπόν, τον ευχαριστούμε πολύ τον κύριε Υπουργέ, να δείτε το θέμα της οργένεσης. Με ανταλλάγματα πολιτικά. Να δείτε το θέμα της οργένεσης για να το συζητήσουμε σε επόμενη εκπομπή. Για την 32 γιατί ήσασταν εσείς Υπουργός Ανάπτυξης. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε γιατί απαντήσατε σε όλα. Αυτό είναι προς τιμή σας. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον Στέφανο Χίο. Δεν ξέρω αν θέλεις κάποιο σχόλιο, Στέφανο, γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δεν θα το έκανε άλλος υπουργός της κυβέρνησης να έρθει σε ένα αντισυστημικό πατριωτικό κανάλι και να απαντήσει σε όλα τα ερωτήματα που του θέσαμε. Λοιπόν, και εγώ ευχαριστώ κύριε Πακυριακόπουλο. Εγώ να συγχαρώ τον Γρηγόρη το Σερέντη, γιατί το λαβράκι που βγήκε από την όλη συζήτηση ήταν από την ερώτηση του Γρηγόρη για τα λεφτά του Ταμείου Ανάκαμψης στις ιδιωτικές κλινικές. Δηλαδή ο άνθρωπος, ο υπουργός προς τιμήν του, παραδέχτηκε πως θα δώσει τα λεφτά του Ταμείου Ανάκαμψης σε ιδιωτικές κλινικές, λέγοντας ότι όσοι αντιδρούν είναι κομμουνιστέ. Πώς μας είπε. Μπασκίνες, όχι, αυτό είναι η άλλη. Εγώ, κύριε Παπακυριακόπουλο, αυτό που κατάλαβα είναι ότι όλη η Ελλάδα, όλος ο κόσμος είναι τρελός και ο Άδωνης ο Γεωργιάδης με τις δικές του απόψεις, το δικό του τοπικό κόσμο, έχει μια άλλη άποψη για αυτά που συμβαίνουν. Δηλαδή δεν ξέρω, έχει πάει ποτέ σε νοσοκομείο. Γρηγόρη, θα δεις πολλά ακόμα. Στην πολιτική δεν έχεις δει τίποτα ακόμα. Τίποτα. Η πολιτική είναι πολύ βρώμικο σπορ για μας. Πολύ βρώμικο σπορ για μας, Γρηγόρη. Απορώ, έχει πει ποτέ αλήθεια. Δηλαδή πραγματικά. Καλό βράδυ, υγεία να έχετε. Πάντως εγώ το πιστεύω ότι τα 32 εκατομμύρια δεν τα θυμότανε. Λοιπόν, θα τον ενημερώσει για να το παρακολουθήσει. Μήπως θα έδωσε κανένας άλλος και δεν υπάρχει έλεγχος. Δεν γνωρίζει ποιος. Δεν γνωρίζει ποιος. Εδώ μας είπε δεν έχει δηλώσει ποτέ, λέει, ότι αν εκλεγεί το ΒΜΡΟ θα ακυρώσει τη συμφωνία. Έχω το βίντεο να το δείξουμε στην επόμενη εκπομπή. Βέβαια. Να τα δούμε όλα. Θα κανονίσουμε να έχουμε Άδωνη Γεωργιάδη μια φορά το μήνα. Λοιπόν, ευχαριστούμε Στέφανε Χί, ευχαριστούμε Γρηγόρη Σερέντη, φίλες και φίλοι. Καλό ξημέρωμα να έχουμε. Καλό βράδυ. Εσείς δεν αλλάζετε συχνότητα. Ακολουθεί η εκπομπή Κόντρα και Ρήξη με τον Κυριάκο Βελόπουλο. Και ένα πολύ ωραίο ιστορικό θέμα, γιατί θα μάθετε για τον αρχαιότερο χάρτη, τον αρχαιότερο καταγεγραμμένο χάρτη στην ιστορία της ανθρωπότητας. Που αλλού στα ελληνικά εδάφη της Νοτιού Ιταλίας. Δεν χάνεται αυτή η εκπομπή. Φίλες και φίλοι, αύριο πάλι μαζί.